Το μεγαλύτερο spin-out που βγήκε ποτέ από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης ουσιαστικά ξεκίνησε στο Cambridge. Παθιάστηκα με τη βιοιατρική, παθιάστηκα με αυτή την έννοια ότι μπορεί κανείς να πάρει μια τεχνολογία που έχει σκεφτεί στην πανιέρα του και να καταφέρει να τη φτάσει πραγματικά να βοηθήσει ασθενείς. Ούτε ο συνειδητής μου, ο οποίος ήταν καθηγητής μεταμοσχεύσεων και γιατρός, ο Peter Friend, ούτε εγώ, ποτέ ξεκινήσαμε την Organox για να βγάλουμε χρήματα. Η ιδέα πάντα ήταν να φτάσει αυτή η πολύπλοκη αλλά σωτήρια τεχνολογία στους ασθενείς. Αυτό λοιπόν για το οποίο εγώ είμαι εξαιρετικά περήφανος, όπως είναι και ο Πίτερ, είναι ότι υπάρχουν 8.500 άνθρωποι σήμερα που δεν θα ήταν ζωντανοί αν δεν είχαμε κάνει αυτή την πορεία. Ότι η εκθετική πρόοδος που έχει γίνει στη ιατρική τα τελευταία 20 με 30 χρόνια και που θα δούμε τα επόμενα 20 με 30 χρόνια δεν έχει ξανασυμβεί στην ιστορία της ανθρωπότητας. Αν επιλέξουμε σωστά τους τομείς και αν δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας για αυτά τα πολύ ταλαντούχα πτυχιούχα παιδιά που βγαίνουν από τα ελληνικά πανεπιστήμια, νομίζω μπορούμε να πετύχουμε πολύ μεγάλα πράγματα. Καλώς ήρθατε στο 35ο επεισόδιο των Innovative Greek Talks. Όπως πάντα να ευχαριστήσουμε την Eurobank και την Grant Thornton που μέσα από το θεσμό των Growth Awards μας έχουν υποστηρίξει για πάρα πολύ καιρό. Και όπως πάντα μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μας. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη χαρά να έχω προσκεκλημένο τον καθηγητή της Οξφόρδης Κωνσταντίνο Κούσιο. Δεν ξέρω πώς θα προλάβω να πω όλα αυτά τα πράγματα που έχει κάνει, αλλά μπορώ να πω ότι είναι σίγουρα από τους πιο αξιόλογους Έλληνες που έχουμε αυτή τη στιγμή διεθνώς, από κάθε άποψη. Συνοπτικά, θα το επιχειρήσω να σας πω δύο λόγια γι' αυτόν. Ο Κωνσταντίνος, πρώτα απ' όλα εγώ τον ξέρω αρκετά χρόνια γιατί είχα την τύχη να επενδύσω σε μια εταιρεία του, αλλά έχει μία από αυτές τις πορείες που μας κάνουν περήφανους, σίγουρα και ως Έλληνες, αλλά είμαι σίγουρος ότι είναι περήφανοι και οι γονείς του και η οικογένειά του γι' αυτόν. Ο Κωνσταντίνος σπούδασε στο Cambridge μηχανικός, όπου έκανε και το BA του και το Masters και το PhD του και μετά έκανε κάτι ασυνήθιστο θα έλεγα για την εποχή. Ως μηχανικός ήταν ο πιο νέος που εξελέγει ποτέ στην πρώτη έδρα βιοιατρικής της Οξφόρδης το 2010, σε ηλικία 32 που έγινε και full professor. Μετά από αυτό ουσιαστικά έτρεξε και το Ινστιτούτο Βιοιατρικής της Οξφόρδης για 10 χρόνια, αλλά σαν να μην του φτάναν αυτά, έχει ιδρύσει και εταιρείες μέσα στην Οξφόρδη. Η πιο αξιοσημείωτη μέχρι στιγμής, γιατί η επόμενη ελπίζουμε ότι είναι ακόμα μεγαλύτερη, είναι η Organox, η οποία πουλήθηκε για $1,5 δισεκατομμύριο πριν μερικούς μήνες, τον Οκτώβριο, σε ένα κολοσσό Ιαπωνέζικο στο χώρο αυτόν, όπου αυτή η συναλλαγή είναι η μεγαλύτερη συναλλαγή που έχει γίνει ποτέ από ομάδα της Οξφόρδης. Είναι σίγουρα η μεγαλύτερη συναλλαγή που έχει κάνει Έλληνας στο χώρο συνολικά θα έλεγα της τεχνολογίας και της βιοιατρικής. Αυτό που θεωρώ ακόμα πιο σημαντικό από αυτό το τεράστιο νούμερο του 1,5 δις είναι το αντικείμενο της Organox που ασχολείται με τη μεγιστοποίηση επιτυχίας των μεταμοσχεύσεων. Δηλαδή διατηρεί ζωντανά όργανα όπως το σηκώτη και τον νεφρό μέχρι να φτάσουν από τον δότη στο λήπτη. Αυτό είναι μια νέα γενιά, θα έλεγα, και επιχειρηματιών και επιστημόνων που εκφράζει ο Κωνσταντίνος, που είναι και μηχανικοί, αλλά και έχουν ασχοληθεί με τις ιατρικές επιστήμες. Και αυτό έχει ιδιαίτερη αξία για όλους μας, διότι τέτοιοι άνθρωποι και τέτοιους έρευνες και η δουλειά αυτών των ανθρώπων είναι το πιθανότερο να λύσει χρόνια προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζουμε όλοι και να μας κάνει τη ζωή πολύ πολύ διαφορετική. Θα κλείσω αυτή την εισαγωγή λέγοντας κάτι το οποίο όσοι αγαπούν τη γυραιά Αλβιώνα το ξέρουν σαν τίτλο, που είναι ότι του απονεμήθηκε ο τίτλος του OBE, που είναι αξιωματικός του τάγματος της Βρετανικής Αυτοκρατορίας πλέον ο Κωνσταντίνος, ως αναγνώριση της προσφοράς του στα θέματα αυτά στην Αγγλία και είναι και από τους πολύ λίγους ανθρώπους που είναι μέρος και της Ακαδημίας των Μηχανικών αλλά και της Ακαδημίας της Ιατρικής. Σπάνιο να είσαι και στα δύο μέλος. Οπότε Κωνσταντίνε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που σε συναντάω και καιρό λέγαμε να κάνουμε αυτή την κουβέντα
και θα ήθελα να ξεκινήσουμε από την αρχή. Δηλαδή, πού μεγάλωσες, ξέρω ότι ήσουν στην πλάκα από μωρό και να μας πεις λίγο για την πορεία σου, την παιδική σου ηλικία στην Ελλάδα κτλ. Με πολύ μεγάλη χαρά. Σε ευχαριστώ πολύ για αυτή την καταπληκτική ευκαιρία, Μάρκο, και για όλη σου την συμπαράσταση όλα αυτά τα χρόνια μέσα από αυτή την προσπάθεια. Γεννήθηκα όπως είπαμε στην Αθήνα, στη Δονησία Οροπαγίτου, στην Πλάκα. Έχω καταγωγή από τη μητέρα μου από την Αθήνα, από τον πατέρα μου από την Ήπειρο. Και έζησα στην Ελλάδα μέχρι την ηλικία των 6 ετών. Εκείνη τη στιγμή οι γονείς μου μετακομίσαν όταν μπήκε η Ελλάδα στην ΕΟΚ το 1983 στις Βρυξέλλες και πέρασα τα επόμενα 10 χρόνια, 6 με 17, μεγαλώνοντας στις Βρυξέλλες, όπου είχα μια απολύτως εκπληκτική έκθεση στην παγκοσμιότητα που ήταν τότε η Ευρωπαϊκή Ένωση και ένα μεγάλο σταυροδρόμι διαφορετικών κουλτούρων και διαφορετικών ευκαιριών και διαφορετικών προοπτικών. Και αν επιτρέπετε, οι γονείς σου με τι ασχολούνταν? Ο πατέρας μου είναι μηχανικός και ασχολούνταν πάρα πολλά χρόνια με την κατασκευή αεροδρομίων στην πολιτική αεροπορία στην Ελλάδα και με τον εναέριο έλεγχο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η μητέρα μου ήταν δικηγόρος με ειδικότητα στην πνευματική ιδιοκτησία και εργαζόντουσαν και οι δύο για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τελειώνοντας το Ευρωπαϊκό Σχολείο στα 16 προς 17, είχα πολλές ευκαιρίες. Έδωσα εισαγωγικές και μπήκα εδώ στο Πολυτεχνείο με τις ειδικές εξετάσεις των Ελλήνων εξωτερικού. Σκεφτόμουν ενδεχομένως να μείνω ή στο Βέλγιο ή στη Γαλλία να σπουδάσω μηχανικός. Αλλά είχα έναν καθηγητή καταπληκτικό στο σχολείο που με παρότρινε να κάνω αίτηση στο Cambridge. Δεν θα το είχα κάνει αν δεν ήταν για αυτή την ενθάρρυνση και δείχνει το σημαντικό ρόλο που μπορούν να παίξουν οι εκπαιδευτικοί και τέτοιες μορφές στη ζωή μας σε τέτοια σημεία κλειδί. Και με μεγάλη μου έκπληξη έδωσα εισαγωγικές στο Cambridge το Γενάρη του 1994 και ακόμα δεν το πιστεύω μέχρι σήμερα, έγινα δεκτός. Και ήταν ίσως μια στιγμή κλειδί που άλλαξε τη ζωή μου για δύο λόγους. Βρέθηκα πρώτον να μην χρειάζεται να επιλέξω από την πρώτη μέρα ποια υποεπιστήμη του Πολυτεχνείου θα έκανα. Και αυτό ήταν σημαντικό γιατί ενδεχομένως να μην είχα βρει τη βιοιατρική εάν είχα υποχρεωθεί να διαλέξω την επιστήμη του πολιτικού, του μηχανολόγου, του ηλεκτρολόγου από την πρώτη μέρα. Και το δεύτερο είναι ότι έχοντας υπάρξει αρκετά καλός μαθητής στο σχολείο, βρέθηκα ξαφνικά στα 17 μου σε ένα περιβάλλον που ήμουνα με το ζόρι στο Μεσόωρο. Και αυτό νομίζω είναι ένα πολύ καλό μάθημα μετριοφροσύνης και προσπάθειας που είναι καλό να το αντιμετωπίζει οποιοδήποτε νέος άνθρωπος και με υποχρέωσε να βρω και άλλες ταχύτητες που δεν ήξερα ότι είχα για να ανταποκριθώ σε ένα εξαιρετικά ψηλό περιβάλλον ακαδημαϊκά και εγκεφαλικά. Να σου κάνω μια διακοπή εδώ, γιατί είχα μια ενδιαφέρουσα κουβέντα, τιμήθηκε πρόσφατα η Dean του Yale στην Ελλάδα και είχε έρθει ένας καταπληκτικός καθηγητής ο οποίος ασχολείται ουσιαστικά με το fusion στην ενέργεια. Οπότε είχα μια κουβέντα και τον ρώτησα, οι φοιτητές σου, επειδή είσαι 30 χρόνια καθηγητής στο Yale, πώς έχουν αλλάξει σε κάτι? Και μου λέει, κοίτα, η γυναίκα που είναι επίσης καθηγήτρια 30 χρόνια, έχει βγάλει, λέει, δύο καινούριους όρους. Ότι έχουμε, λέει, τους crispies και έχουμε και τους teacups. Σε μεγαλύτερο ποσοστό από ό,τι τους είχαμε. Του λέω, τι εννοείς teacups και crispies? Μου λέει, crispies είναι τα παιδιά τα οποία έχουν εργαστεί τόσο σκληρά από ηλικίας 5 ετών με την πίεση των γονιών τους για να μπουν σε κάποιο πανεπιστήμιο τέτοιου τύπου, μέχρι να φτάσουν εδώ έχουν καεί. Είναι crisp. Δεν έχουν πια άλλη ενέργεια. Δεν έχουν μέσα τους την απαιτούμενη, ας πούμε, ενέργεια για να συνεχίσουν. Και η άλλη κατηγορία είναι οι teacups, που είναι όπως ένα φλιτζάνι. Έχουν λάβει πάρα πολύ ενθάρρυνση και κομπλιμέντα όλη τους τη ζωή και την πρώτη φορά που τους κάνεις κάποια κριτική σπάνε. Όσο εύκολα σπάει ένα φλιτζάνι. Ήθελα να σε ρωτήσω λίγο για την εμπειρία σε ένα τόσο καλό πανεπιστήμιο, πηγαίνοντας εκεί ως 17, αλλά πλέον και όντας καθηγητής των νέων 17. Θέλω να μου πεις λίγο στη δική σου εμπειρία και τι έχει αλλάξει μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια. Αν έχει κάτι αλλάξει. Στους φοιτητές που βλέπεις και στο πώς συμπεριφέρονται. Είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Αυτό που θα πω είναι ότι είναι μια τύχη σε αυτά τα πανεπιστήμια ότι ακόμα σήμερα καθημερινά συναντάω πολύ ψηλά ποσοστά ανθρώπων που στην πλειοψηφία τους είναι πολύ πιο έξυπνοι από μένα. Και αυτό νομίζω είναι ο μηχανισμός που κάνει αυτά τα πανεπιστήμια και αυτούς τους χώρους να λειτουργούν. Είναι ότι οι φοιτητές
και σε προπτυχιακό και σε ερευνητικό επίπεδο μαθαίνουν πολύ περισσότερα ένας από τον άλλον από ότι πραγματικά από τον καθηγητή τους. Αυτό είναι ο ορισμός ενός καλού οικοσυστήματος. Πιστεύω ότι ένα από τα πράγματα που έχει αλλάξει προς το λιγότερο καλό είναι ότι με την εισαγωγή διδάκτρων που δεν υπήρχαν παλιότερα στην Αγγλία, υπήρχαν πάντα στην Αμερική αλλά δεν υπήρχαν παλιότερα στην Αγγλία, έχει λίγο αλλάξει η νοοτροπία από το είμαι πολύ τυχερός να είμαι εδώ στο είμαι δικαιωματικά εδώ. Και αυτό αλλάζει λίγο τη σχέση, γίνεται πιο transactional η παιδεία από ό,τι κάποτε ήταν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν εξακολουθούν να υπάρχουν βαθύτατες σχέσεις εμπιστοσύνης και mentorship μεταξύ καθηγητή και φοιτητή. Απλά είναι κάτι που ίσως σπανίζει λίγο περισσότερο από ότι με τις σχέσεις που είχα εγώ με τον καθηγητή μου όταν έκανα το διδακτορικό. Και αυτό πιστεύω ότι είναι κάτι που αξίζει να το σκεφτούμε στα παγκόσμια εκπαιδευτικά συστήματα, ότι το να είναι βιώσιμα και το να αποφέρουν πόρους είναι σημαντικό, αλλά τη στιγμή που μπαίνει η έννοια της χρηματικής συναλλαγής στην παιδεία, κάτι αλλάζει αμετάκλητα. Και πιστεύω ότι ένα μεγάλο όνειρο για όλα αυτά τα συστήματα είναι να μπορούν να υπάρχουν υποτροφίες που να είναι αξιοκρατικές και να μπορεί μια μεγάλη πλειοψηφία των παιδιών που έρχονται σε αυτά τα πανεπιστήμια, όπως και εγώ πήγα στο Cambridge με υποτροφία, όπως και εγώ έκανα τον διδακτορικό με υποτροφία, να μπορούν να έρχονται και να μην έχουν αυτό το φορτίο και αυτή την έννοια της χρηματικής συναλλαγής. Σε αυτό έχεις πολύ δίκιο, ότι στη δική μας εποχή, γιατί είμαστε περίπου συνομήλικοι, σπουδάσαμε στο εξωτερικό και οι δύο ουσιαστικά δωρεάν λόγω της ύπαρξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των διδάκτρων. Αυτό πια για τα δικά μας παιδιά ή τα παιδιά που αποφοιτούν τώρα από τα καλά ελληνικά πανεπιστήμια και θέλουν να κάνουν ένα μεταπτυχιακό, δεν ισχύει πια. Έχουν κανονικότατα και ακριβά δίδακτρα. Διάβαζα μία μελέτη σήμερα το πρωί για την Αμερική, η οποία έλεγε ακριβώς αυτό που λες. Πώς τα Ivy League σχολεία, τα καλύτερα δηλαδή σχολεία πανεπιστήμια της Αμερικής, ενώ ήταν χώροι αρκετά αξιοκρατικοί και υπήρχαν λογικά δίδακτρα σχετικά και υπήρχαν πολλές υποτροφίες και άρα υπήρχε μία μίξη κοινωνική αρκετά υγιής θα έλεγα, ότι αυτό τα τελευταία 15-20 χρόνια έχει αλλάξει πολύ, με αποτέλεσμα να γίνονται αυτό που λένε elite πανεπιστήμια που μπορούν να μπουν και να τα πληρώσουν μόνο πολύ πλούσιοι άνθρωποι και επειδή έχουν προετοιμαστεί καλύτερα, πηγαίνοντας σε πολύ καλά νηπιαγωγεία, καλά σχολεία και πάρα πολύ άλλη υποστήριξη από τους γονείς τους και οι άλλοι δεν έχουν την ίδια τύχη. Και το πιο τραγικό, θα έλεγα, αυτής της μελέτης ήταν ότι κατέληγε ότι οι άνθρωποι στην Αμερική αυτή τη στιγμή με πανεπιστημιακό πτυχίο και όχι πτυχίο σχολείου ζουν κατά μέσο όρο 15 χρόνια παραπάνω από αυτούς που έχουν μόνο πτυχίο σχολείου. Το οποίο δείχνει πλέον μία πλέον διαφορά που διονύζεται και πολύ μετά το πανεπιστήμιο και το οποίο δημιουργεί αυτές τις κοινωνικές αναταράξεις, αυτή την πόλωση, αυτό το μίσος και τη βία που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Και για να απαντήσω και στο αρχικό σου ερώτημα του Teacup και Crispy, πιστεύω ότι αυτή η αναλογία, αν και δεν συμφωνώ απολύτως μαζί της, κρύβει κάτι πολύ σημαντικό. Πρώτον, πιστεύω ότι οποιοδήποτε νέος άνθρωπος πρέπει σε κάθε βήμα του να βρίσκει μια νέα πρόκληση. Αυτό μου συνέβη εμένα όταν πήγα στο Cambridge, αυτό βλέπω να συμβαίνει και στους φοιτητές μου όταν έρχονται, ότι όσο βρίσκει κανείς ένα καινούριο όνειρο και ένα καινούριο ορίζοντα, μπορεί πάντα να βρει μία ακόμα ταχύτητα. Το πρόβλημα δημιουργείται όταν αυτός ο καινούριος ορίζοντας δεν βρίσκεται. Και εκεί έχουμε όλη ευθύνη και ως εκπαιδευτικοί και ως εργοδότες να δίνουμε δυνατότητα στους νέους ανθρώπους να ακολουθούν το όνειρό τους με τις φυσικές τάσεις που έχουν. Σίγουρα υπάρχει μία υπερπροετοιμασία πλέον των φοιτητών και αυτό το σκέφτομαι και εγώ πολύ ως γονιός, ότι τα καλά εκπαιδευτικά συστήματα ουσιαστικά βασίζονται όχι στο πόσα ξέρει κανείς όταν φτάνει, αλλά στο πόσο έχει μάθει να μαθαίνει. Και ένα παιδί που θέλει υπερβολικά πολλή υποστήριξη για να φτάσει στον πύχη ενός πολύ ψηλού εκπαιδευτικού συστήματος και αισθάνεται ότι με το που το περάσει αυτό έχει φτάσει, δεν θα έχει καλή πορεία μετά. Ένα παιδί που μπορεί μόνο του να ξεπερνάει τα εμπόδια και να βρίσκει μηχανισμούς χωρίς υπερβολική πλαισίωση, υπερβολικά φροντιστήρια, υπερβολικό tutoring, θα μπορέσει να βρει αυτή την επόμενη δύναμη.
Γι' αυτό και τα πολύ καλά εκπαιδευτικά συστήματα, όταν επιλέγουν φοιτητές, έχουν μηχανισμούς που δεν ψάχνουν το τι ξέρει κανείς, αλλά το τι μπορεί να μάθει και να ξαναδώσει στην επόμενη 1-2 ώρες από την εξέταση. Να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό που είναι μια συχνή κριτική για πάρα πολύ αξιόλογους καθηγητές και ερευνητές, την οποία την ακούω από την εποχή του πατέρα μου που ήταν καθηγητής, αλλά πλέον το ακούω ακόμα παραπάνω, που είναι ότι υπάρχει μία σύγκρουση για πολλούς καθηγητές μεταξύ του ερευνητικού τους έργου, πλέον και του επιχειρηματικού τους έργου, αλλά και της διδασκαλίας. Και επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, κάποιοι τελικά ξεχνάνε λίγο το κομμάτι της διδασκαλίας και επικεντρώνονται πάρα πολύ περισσότερο στο να παίρνουν βέβαια εύσημα το πανεπιστήμιο με papers, με έρευνα κτλ. Ακόμα και να δημιουργούν εταιρείες σαν τη δική σου, αλλά κάπως παραμελείται το κομμάτι το διδακτικό. Εσύ έχεις δει αυτό το πράγμα να αλλάζει και εσύ ο ίδιος πώς το αισθάνεσαι, πώς βρίσκεις την ισορροπία μεταξύ του να είσαι δάσκαλος, καθηγητής και ερευνητής και επιχειρηματίας? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση, μια πολύ σημαντική ερώτηση. Πιστεύω ότι οποιοδήποτε άνθρωπος φέρει τον τίτλο του καθηγητή και επιλέγει να έχει μια σχέση με ένα πανεπιστήμιο, έχει όχι μόνο την υποχρέωση, αλλά και για τη δική του σωτηρία την ανάγκη να διδάσκει. Είναι πολύ επικίνδυνο κάποιος να απομακρύνεται τελείως από την επαφή με τους φοιτητές. Αυτό που συμβαίνει, θεωρώ καταρχήν ότι όταν ένας φοιτητής έρχεται σε ένα κορυφαίο πανεπιστήμιο, έρχεται γιατί θέλει να έρχεται σε επαφή με τους ανθρώπους που έχουν κάνει τις μεγάλες ανακαλύψεις, που έχουν δημιουργήσει τις εταιρείες. Οπότε είναι λίγο και υποχρέωση και επιστροφή προς το οικοσύστημα να παραμένει κανείς σε αυτό το ρόλο. Αυτό που αλλάζει είναι ότι όταν ξεκινάει κανείς μπορεί να κάνει 6, 8, 10 ώρες διδασκαλία την εβδομάδα και να διδάσκει κάποια συγκεκριμένα προπτυχιακά μαθήματα. Η διδασκαλία παίρνει 2 μορφές. Παίρνει τη μορφή της προπτυχιακής διδασκαλίας, παίρνει και τη μορφή της μεταπτυχιακής διδασκαλίας και επιτήρησης φοιτητών. Όσο είναι κανείς ερευνητής, το δεύτερο είναι non-negotiable. Δηλαδή, πάντα πρέπει κανείς να συναντείται με τους φοιτητές του και να δημιουργεί μηχανισμούς ώστε να μπορούν να έχουν την κατάλληλη καθοδήγηση. Το πρώτο κομμάτι με την καριέρα ενός ακαδημαϊκού που περνάει πιο πολύ προς το impact και λιγότερο προς το early career, εξελίσσεται. Ξεκινάει κανείς διδάσκοντας μαθήματα και εξετάζοντας βασικά μαθήματα κορμούς. Όσο εξελίσσεται κανείς στην καριέρα του, εστιάζει περισσότερο στο να δίνει παραδόσεις σε πιο εφηρμοσμένα θέματα, σε πιο σύντομα μαθήματα. Πάντα όμως διατηρεί αυτή την επαφή με το φοιτητή. Για μένα αυτή είναι η σωστή εξέλιξη και απομακρυνόμενος κανείς από την, θα έλεγα την καταπληκτική ευρηματικότητα και τα ερωτήματα που κάνουν νέοι άνθρωποι, αποτελεί ένα ρίσκο αυτό για τον ακαδημαϊκό. Γιατί χάνει κάποια επαφή σημαντική με την πραγματικότητα και με το αύριο. Βέβαια, ισχύει αυτό που λες, το οποίο επιβεβαιώνει και ο πατέρας μου ως καθηγητής σε άλλο τομέα, βέβαια, στην ιστορία, ότι συνήθως οι επόμενοι είναι καλύτεροι από τους προηγούμενους. Ο έξυπνος καθηγητής θέλει να έχει κοντινή επαφή με αυτά τα παιδιά, διότι μάλλον αυτός έχει να κερδίσει ίσως και πιο πολλά από ότι τα παιδιά από αυτόν. Με την έννοια ότι έτσι πάει μπροστά η γνώση. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, να επανέλθω στο ερώτημα, διότι πραγματικά πολλοί κόσμος αναρωτιέται γι' αυτό. Είσαι στον ακαδημαϊκό χώρο και ως full professor από το 2010. Το 2004 μπήκες, αλλά έγινες καθηγητής το 2010 full professor. Άρα είσαι πολύ καιρό εκεί, δηλαδή είσαι πάνω από 20 χρόνια. Έτσι. Και έχεις δει αλλαγή γενεών. Πώς έχουν αλλάξει φοιτητές? Δηλαδή, τώρα σου ζητάω να κάνεις μια ανθρωπολογική παρατήρηση. Πώς έχει αλλάξει ο τρόπος που σκέφτονται το πανεπιστήμιο? Έχουν αλλάξει τα όνειρά τους για το τι θα κάνουν μετά? Τι αλλαγές βλέπεις σε σχέση με όταν ήμασταν εμείς φοιτητές, ας πούμε? Αν βλέπεις κάποια αλλαγή. Σε γενικές γραμμές πιστεύω ότι στο κατάλληλο οικοσύστημα και όταν καταφέρνει μια ομάδα καθηγητών να δημιουργεί το κατάλληλο περιβάλλον, τα πράγματα έχουν αλλάξει σχετικά λίγο. Πιστεύω πολλές από τις αλλαγές που αποδίδουμε στους φοιτητές πολύ συχνά είναι αλλαγές και του πλαισίου μέσα στο οποίο λειτουργούν οι φοιτητές και δεν οφείλονται καθαρά στους φοιτητές. Εγώ δημιούργησα μια ομάδα αρχικά που ξεκίνησε με μένα μόνο ως καθηγητή και σήμερα είναι 7-8 καθηγητές με περίπου 50-60 νέους ανθρώπους σε αυτή την ομάδα.
ένα Ινστιτούτο που ξεκίνησε με 16 καθηγητές έχει σήμερα 30, 450, 500 άτομα, λίγο πολύ με τις ίδιες αρχές. Και σε αυτό το πλαίσιο πιστεύω ότι τα πράγματα σε αυτά τα 24 χρόνια που εγώ είμαι μόνιμα στην παιδεία δεν έχουν αλλάξει σημαντικά. Αυτό που ίσως έχει αλλάξει είναι περισσότερο στους νέους ανθρώπους η ικανότητα να μην κοιμηθούν για μία εβδομάδα ή για ένα μήνα με πάθος για κάτι στο οποίο πραγματικά πιστεύουν. Αυτό ίσως έχει λίγο στέψει. Πιστεύω ότι υπάρχει γενικώς μια πλαισίωση του φοιτητή περισσότερο ως νέου εργαζόμενου παρά ως κάτι το τελείως διαφορετικό που μπορεί να μην κοιμηθείς και μια εβδομάδα αν κάνεις ένα πείραμα που σε ενδιαφέρει. Έχει μπει πολύ περισσότερο health and safety και πολύ περισσότερη νομοθεσία. Δεν είναι μόνο οι φοιτητές, είναι και το σύστημα που το επιβάλλει. Και αυτό έχει ίσως λίγο αλλάξει το πόσο απόλυτη θυμάμαι εγώ να είναι αυτή η εμπειρία. Αλλά αυτό που δεν θα πω είναι δεν έχω την εντύπωση ότι οι εξαιρετικοί νέοι άνθρωποι με τους οποίους συναναστρέφουμε σήμερα υστερούν σε τίποτα από άποψη μυαλού, drive, επιθυμίας, επιτυχίας. Αν μπορώ να πω κάτι, είναι ίσως και πιο έξυπνοι στο να ψάχνουν πολύ ευρύτερα το μέλλον τους. Το 95% ανθρώπων που κάνουν διδακτορικό, όταν εγώ έκανα διδακτορικό, θέλουν να γίνουν καθηγητές. Σήμερα το λιγότερο από το 1/5 θέλει να μείνει στον ακαδημαϊκό χώρο. Οι περισσότεροι το κάνουν γιατί θέλουν να γίνουν επιχειρηματίες, θέλουν να ξεκινήσουν δικές τους εταιρείες, θέλουν να πάνε να γίνουν μεγάλα στελέχη σε μεγάλες βιοιατρικές εταιρείες. Που σημαίνει ότι έχει αλλάξει λίγο το τοπίο του προορισμού, του πού θέλει να φτάσει ο άλλος μετά. Αυτό που λες νομίζω ότι ισχύει απολύτως με την έννοια ότι όταν εμείς σπουδάζαμε, εγώ δεν θυμάμαι τους μαθητές μου παραελάχιστους να θέλουν να γίνουν επιχειρηματίες. Ούτε κι εγώ ίδιος ήθελα να γίνω επιχειρηματίας. Τώρα συναντάς πολύ περισσότερα παιδιά. Δηλαδή μου έκανε εντύπωση ότι είχα πάει σε μια τελετή αποφοίτησης και είχα μιλήσει σε παιδιά σχολείου. Πριν 10 χρόνια όταν ζήτησα να σηκώσουν τα χέρια τους όσοι θέλουν να γίνουν επιχειρηματίες ήταν περίπου 2 στους 10 και το τελευταίο που το έκανα τώρα το Μάιο Ιούνιο ήταν 7 στους 10. Οπότε η επιχειρηματικότητα πια είναι κάτι πολύ πιο επιθυμητό από τους νέους. Και ήθελα να σε ρωτήσω αυτό, επειδή και εσύ το έχεις κάνει πλέον και με πολύ μεγάλη επιτυχία και φαντάζομαι ότι δεν το περίμενες κιόλας. Καθόλου, ούτε λίγο. Ακριβώς. Δηλαδή, θέλω να μου πεις λίγο και την εμπειρία τη δική σου, τι σου έδωσε, παραπάνω από αυτό που σου δίνει η ακαδημαϊκή πορεία και πώς το αξιολογείς το ότι έχει μπει πλέον πολύ στα πανεπιστήμια η ιδέα ότι ξεκινάω με έρευνα και φτάνω σε ένα προϊόν πραγματικό το οποίο λύνει προβλήματα και άρα βρίσκομαι πια στο στίβο της επιχειρηματικότητας σε έναν βαθμό. Δηλαδή φέρνω πράγματα από το ιδεατό στο πραγματικό. Αυτή είναι μια πολύ ωραία ερώτηση. Υπάρχει το θετικό αυτής της εξέλιξης και υπάρχει και το αρνητικό αυτής της εξέλιξης. Το θετικό αυτής της εξέλιξης για μένα η επιχειρηματικότητα μπήκε στη ζωή μου επειδή παθιάστηκα με τη βιοιατρική, παθιάστηκα με αυτή την έννοια ότι μπορεί κανείς να πάρει μια τεχνολογία που έχει σκεφτεί στην πανιέρα του και να καταφέρει να τη φτάσει πραγματικά να βοηθήσει ασθενείς. Δηλαδή αυτό για μένα είναι αυτό το οποίο μέχρι και σήμερα με κάνει να πηγαίνω στη δουλειά μου με την ίδια όρεξη εδώ και 25 χρόνια. Αυτό που συνειδητοποιεί κανείς πολύ γρήγορα είναι ότι ο ακαδημαϊκός χώρος είναι ένα φανταστικό οικοσύστημα για να αναπτύξει αυτές τις ιδέες από κάτι το οποίο είναι μία σύλληψη σε κάτι που έχει κάποιες αποδείξεις ότι μπορεί να λειτουργήσει, αλλά το να δημοσιεύσεις κάποια paper σε πολύ καλά περιοδικά δεν είναι το τέλος. Είναι μια καινούργια αρχή, δηλαδή έχεις φτάσει στο να αποδείξεις ότι κάτι λειτουργεί βάσει επιστημονικών κριτηρίων. Αυτό το κάτι ακόμα δεν υπάρχει μέχρι να βρίσκεται στο πλευρό ενός ασθενή και να το βοηθάει. Και το επόμενο αμέσως ερώτημα που γεννιέται λοιπόν είναι πώς τελεί κανείς αυτό το δεύτερο κομμάτι της μετάβασης αυτής. Και εγώ συνειδητοποίησα ότι στο χώρο που είχαμε ξεκινήσει, που έγινε η Organox, δεν υπήρχε κάποια εταιρεία ή κάποιος μαγικός περίγυρος που θα μπορούσε να πάρει αυτή την ιδέα και να την υλοποιήσει. Οποιοςδήποτε και να την έπαιρνε ως πατέντα, ως μια συναλλαγή, δεν θα την έφτανε, δεν θα είχε την τεχνογνωσία που χρειαζόταν για να υλοποιήσει αυτό το όνειρο στην ολοκληρότητά του. Αυτό που λες είναι ενδιαφέρον πολύ.
Δηλαδή, οι περισσότεροι έχουν την εντύπωση ότι οι ακαδημαϊκές ομάδες σταματάνε ως σημείο της πατέντας. Και μετά αυτό πουλιέται κάπου σε κάποιες επιχειρήσεις και οι επιχειρήσεις το κάνουν προϊόν. Η περίπτωση η δική σου, της Organox, ήταν μια ενδιαφέρουσα περίπτωση ότι το πήγατε μέχρι τέλους. Δηλαδή, βγάλατε ένα λειτουργικό προϊόν το οποίο είχε και πελάτες πριν πουληθεί η εταιρεία. Αυτό αλλάζει ριζικά, νομίζω, την εικόνα του τι γίνεται μέσα στα πανεπιστήμια. Θέλω να μου πεις λίγο για αυτή την εμπειρία, γιατί θυμάμαι το κουβεντιάζαμε ότι πάντα έχει και κανείς, αν θέλεις, και τον πειρασμό να πουλήσει κάτι πιο νωρίς. Τα ποσά είναι μεγάλα. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι 1,5 δις, αλλά μπορεί να είναι 200 εκατομμύρια. Σίγουρα. Έτσι, το οποίο κάνει εσένα και την ομάδα σου πολύ πλούσιους. Το να συνεχίσεις θέλει κάτι παραπάνω. Θέλει μάλλον μία δέσμευση στο τελικό αποτέλεσμα ή ότι πιστεύεις ότι οι άλλοι δεν μπορούν να το εκτελέσουν εξίσου καλά μια εταιρεία. Το είπες πολύ ωραία στην εισαγωγή σου και το βασικό κριτήριο σε όλα αυτά είναι ότι ούτε ο συνειδητής μου, ο οποίος ήταν καθηγητής μεταμοσχεύσεων και γιατρός, ο Peter Friend, ούτε εγώ, ποτέ ξεκινήσαμε την Organox για να βγάλουμε χρήματα. Αυτό δηλαδή δεν υπήρχε καθόλου στην κοσμοθεωρία μας. Η ιδέα πάντα ήταν να φτάσει αυτή η πολύπλοκη αλλά σωτήρια τεχνολογία στους ασθενείς. Και γι' αυτό το λόγο δεν σταματά στα 200 εκατομμύρια. Τη στιγμή που πουλήθηκε, η Organox δεν είχε απλά κάνει πωλήσεις, ήταν σε 4 υπήρους και 12 χώρες. Είχε κατακτήσει πάνω από το 25% της αμερικανικής αγοράς σε λιγότερο από 3 χρόνια, που νομίζω δεν έχει ξανασυμβεί σε ευρωπαϊκή MedTech που έχει προσπαθήσει να μεταπηδήσει στην Αμερική. Και το βασικό ήταν κερδοφόρος, δηλαδή δεν πουλήθηκε επειδή έπρεπε να πουληθεί. Πουλήθηκε επειδή ήταν μια κατάλληλη στιγμή στην εξέλιξή της, όπου το impact είχε γίνει και με τη μετάβαση σε ένα ιαπωνέζικο μεγαθύριο, την Terumo, θα μπορούσε να φτάσει πολύ πιο γρήγορα και στις λοιπές γωνίες του πλανήτη. Είναι ενδιαφέρον αυτό που λες, διότι νομίζω ότι η σημερινή γενιά χωρίζεται λίγο σε 2 κατηγορίες. Υπάρχει η πλειοψηφία που πιστεύει ότι τα πολύ μεγάλα πράγματα γίνονται με κίνητρο το χρήματα. Και υπάρχει μια μικρή μερίδα, νομίζω, κόσμου που αντιλαμβάνεται την αξία του στόχου και της επίδρασης αυτού που φτιάχνεις. Και ότι μπορεί και έτσι να γίνει κάτι πολύ μεγάλο, χωρίς να έχεις απαραίτητα αιμονή με το τι τελικά θα μείνει στη δική σου τσέπη. Αυτό νομίζω το βλέπουμε σε πάρα πολλούς ανθρώπους στο χώρο της τεχνολογίας και δεν σου κρύβω ότι πολλοί από εμάς κιόλας έχουμε απογοητευτεί λίγο από το χώρο της τεχνολογίας, με την έννοια ότι ξέρεις, λέγαμε ότι όταν ξεκίναγε το software υπήρχαν άνθρωποι που είχαν έναν ιδεαλισμό γύρω από αυτό που φτιάχνανε και θέλανε η δική τους γενιά και οι δικές τους εταιρείες να μην είναι όπως οι προηγούμενες κρατεές δυνάμεις σε επίπεδο επιχειρηματικότητας. Θέλανε να έχουν άλλο ήθος, άλλη ευαισθησία κτλ. Νομίζω ειδικά μέσα από την τελευταία περίοδο που έχουμε δει αυτούς τους tech bros να είναι και μέσα στο Λευκό Οίκο και να έχουν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, είδαμε ότι ίσως είναι και ακόμα πιο κοινικοί από αυτούς που διαδέχτηκαν τελικά. Ότι, ξέρεις, όπως λέει ο Lord Acton, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Δηλαδή ότι η δύναμη διαφθείρει και η απόλυτη δύναμη διαφθείρει απολύτως. Λοιπόν, η δική σου κατηγορία ανθρώπων που ξεκινάνε από την επιστήμη και εγώ θα έλεγα δεν την εγκαταλείπουν ποτέ. Δηλαδή η επιχειρηματικότητα είναι ένα εργαλείο, ένα μέσο. Αλλά ο σκοπός και η ουσία παραμένει πάντα η επιστήμη και η επίδραση της επιστήμης πάνω στον άνθρωπο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλω να πούμε λίγο και θέλω να μπούμε σε λεπτομέρεια λίγο για την Organox, αλλά θέλω λίγο να μιλήσεις για αυτή τη γέννηση όπου οι μηχανικοί συναντήθηκαν με τους γιατρούς ή με τις ιατρικές επιστήμες, θα το πω. Αυτό είναι κάτι σχετικά καινούριο. Παλιά οι βιολόγοι, οι ιατροί ήταν άλλος κόσμος από τους μηχανικούς ή τους computer scientists. Και σε πολλά μέρη του κόσμου ακόμα είναι. Έχοντας τελέσει 2 χρόνια στην Αμερική μεταξύ του διδακτορικού μου και της πρώτης μου ακαδημαϊκής θέσης, ένας από τους λόγους που επέλεξα να επιστρέψω στην Oxford, πρώτον γιατί είμαι παθιασμένα Ευρωπαίος, αλλά δεύτερον γιατί αυτή η συνάντηση μηχανικού και γιατρού δεν είναι εύκολη παντού. Όλα τα οικοσυστήματα των μεγάλων πανεπιστημίων λίγο πολύ σου λένε ότι το επιτρέπουν ή το ενθαρρύνουν.
είναι πολύ λίγα τα οικοσυστήματα που πραγματικά συμβαίνει. Και η Οξφόρδη είχε ένα μεγαλείο όταν εγώ ξεκίνησα το 2004, ότι δημιουργήσαμε για πρώτη φορά ένα Ινστιτούτο Βιοιατρικής μέσα στο νοσοκομείο. Δηλαδή χτίσαμε ένα κτίριο όπου βάλαμε μηχανικούς κυριολεκτικά ένα δίλεπτο από το χειρουργείο. Μία από τις βασικές αρχές στην καινοτομία σε αυτό το χώρο είναι ότι οι γιατροί δεν ταξιδεύουν. Δηλαδή, αν θέλει κανείς να μπορεί να έχει ουσιαστική συνεργασία με γιατρούς, πρέπει να το κάνει κατά τέτοιο τρόπο που να μπορεί ο γιατρός να αρχίσει να λειτουργεί κλινικά στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας. Αυτό ήταν κλειδί. Εγώ γνωρίστηκα με τον Πίτερ, τον συνειδητή μου της Organox, όχι στην Οξφόρδη, και θα σου πω και κάτι αστείο που πολλούς να μείνει, αλλά στο Cambridge όταν ήμουν 19 χρονών και μου άλλαξε τη ζωή. Η πρίτανες της Οξφόρδης, η Arlene Tracy, λέει πολύ συχνά και πολύ χαριτωμένα ότι το Cambridge ήταν το πρώτο spin-out της Οξφόρδης. Γιατί ουσιαστικά το Cambridge ιδρύθηκε από μοναχούς που φύγανε από την Οξφόρδη 100 χρόνια μετά την ίδρυσή της, απογοητευμένοι από κάποια πράγματα, και πήγαν και δημιουργήσαν ένα άλλο πανεπιστήμιο στην ανατολική μεριά της χώρας. Εξού και οι Οξφορδιανοί αστιεύονται, το λένε that other place, το άλλο μέρος. Ακριβώς. Αλλά και εγώ μπορώ να πω σήμερα στην Αρήν ότι έχει κλείσει ο κύκλος, γιατί το μεγαλύτερο spin-out που βγήκε ποτέ από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης ουσιαστικά ξεκίνησε στο Cambridge. Από σένα και τον συνιδρυτή σου. Και ο Πίτερ ήταν, όταν εγώ τον γνώρισα, ήδη ένας πολύ φτασμένος χειρουργός, ήταν ήδη καθηγητής της χειρουργικής στο Cambridge, πριν πάρει την έδρα των μεταμοσχεύσεων στην Οξφόρδη. Και το πρώτο πράγμα που νομίζω όρισε πάρα πολλά πράγματα μετά, είναι ότι σε καμία στιγμή δεν με έκανε να αισθανθώ ότι αντιμετώπιζα κάποιον ψηλά ιστάμενο, ανώτερο. Από την πρώτη στιγμή μου φέρθηκε σαν να ήμουν συνάδελφός του. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα τεράστιο προτέρημα που έχουν κάποιοι άνθρωποι, ότι έχουν τέτοια ικανότητα και τέτοια οριμότητα μέσα τους, που δεν αισθάνονται σε καμία στιγμή την ανάγκη να κάνουν τους άλλους να αισθανθούν ως υπάλληλοι ή ως υποδιάστερα. Αφού κάναμε αυτή την πορεία και την πειραματική μαζί, το 2008, όταν ιδρύθηκε η Organox, 3 εβδομάδες μετά το Lehman Brothers, για να δώσουμε και λίγο μία πλαισίαση της γέννησης αυτής της εταιρείας. 2008. Όταν μου λένε σήμερα νέοι άνθρωποι ότι είναι πολύ δύσκολο το fundraising environment, λέω υπάρχει άλλη μία εκθετική δύναμη πάνω από αυτό δυσκολίας, που ήταν ότι ο κόσμος είχε καταρρεύσει, τα οικονομικά συστήματα είχαν καταρρεύσει. Και πήγαμε με τον Πίτερ να υπογράψουμε τα χαρτιά για την ίδρυση της Organox. Ο Πίτερ είχε πλέον την έδρα των μεταμοσχεύσεων στην Οξφόρδη και εγώ ήμουν ένας νέος αναπληρωτής καθηγητής που ακόμα δεν είχε tenure στην Οξφόρδη. Και όταν πήγαμε να υπογράψουμε το μετοχικό μας κεφάλαιο, πριν μπει η επένδυση, τα χαρτιά που μου δόθηκαν γράφανε 50% Peter Friend, 50% Κωνσταντίνος Κούσιος. Και θυμάμαι, σήκωσα το χέρι μου και είπα να έχει γίνει κάποιο λάθος. Τα πράγματα πρέπει να είναι πολύ πιο ασύμετρα. Και έσκυψε ο Πίτερ στο δεξί μου αυτή, το λέω σαν να ήταν χθες, και μου λέει: Κωνσταντίνε, θα το κάνουμε αυτό ως easy partners ή δεν θα το κάνουμε καθόλου. Αυτή η κίνηση στην πρώτη στιγμή ίδρυσης μιας εταιρείας έθεσε λίγο πολύ όλο το πνεύμα της συνεργασίας και τι θα γινόταν ο Organox. Ό,τι και να μου συνέβη εμένα μετά, γάμος, 3 παιδιά, επαγγελματικές δυσκολίες, πάντα η Organox και ο Πίτερ ήταν στην πρώτη μοίρα των προτεραιοτήτων μου. Εγώ για εκείνον και εκείνος για μένα αντίστοιχα. Και αυτό το ακαδημαϊκό entrepreneurship το πήραμε μαζί μας στην εταιρεία. Δηλαδή η Organox μέχρι την ώρα που άρχισε να χτυπάει τρελούς αριθμούς πωλήσεων, ήταν ουσιαστικά μια εταιρεία χτισμένη σε ακαδημαϊκές αρχές. Υπήρχε ισότητα, υπήρχε αξιοκρατία, υπήρχε επικοινωνία, είχε αρκετά flat δομή. Και αντίστοιχα οι άνθρωποι που λειτουργούσαν μέσα σε αυτή ποτέ δεν μετρήσαν ώρες. Γιατί ποτέ, δηλαδή θυμάμαι ότι τα πρώτα χρόνια ήταν πολύ συχνό να μην κοιμηθεί κανείς μια ολόκληρη νύχτα όταν κάναμε τις πρώτες κλινικές δοκιμές. Όχι μόνο οι άλλοι όμως, και εγώ μαζί τους και ο Πίτερ μαζί τους. Δηλαδή πηγαίναμε όλοι μαζί σαν ομάδα, κάναμε τα πειράματα, κάναμε τις πρώτες εγχειρήσεις, και αυτοί οι 45 άνθρωποι που μείνανε με την εταιρεία μέχρι πρόσφατα, λίγο πολύ όλοι, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος ότι
ανταμοιφθήκανε για αυτή την προσπάθεια, χωρίς ποτέ να ζητήσουμε ανταμοιβή για αυτή την προσπάθεια. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Αυτές οι αρχές, πιστεύω, είναι ίσως αυτονόητες όταν τις λέει κανείς, αλλά πολύ ιδιαίτερες όταν καταφέρνει κανείς και τη ζει. Δημιουργεί ένα πολύ μοναδικό περιβάλλον και νομίζω ότι η αλληλεγγύη που υπήρχε στο να πραγματοποιήσουμε και να υλοποιήσουμε αυτό το όνειρο είναι αυτό που επέτρεψε σε μια ευρωπαϊκή εταιρεία να φτάσει στην κερδοφορία και στην κατάκτηση της αγοράς με το 1/12 του κεφαλαίου που χρειάστηκε η πλησιέστερη αμερικανική της ανταγωνιστική για να φτάσει στο ίδιο σημείο. Αυτό που λες τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι αν διαβάσει κανείς και το report του Draghi, το οποίο εν ολίγης προσπαθεί να εξηγήσει γιατί η Ευρώπη και η Αμερική ήταν περίπου στο ίδιο κατακεφαλήν ΑΕΠ το 2010 και σήμερα η Αμερική είναι 1,5 φορά μεγαλύτερη. Και η εξήγησή του ήταν ότι οι Αμερικάνοι, οι κεφαλαγορές κυρίως και οι επενδυτές πήραν πολύ μεγαλύτερα ρίσκα την ίδια εποχή που οι Ευρωπαίοι ήταν πάρα πολύ συντηρητικοί και επενδύσανε σε αυτό το κύμα τεχνολογίας που ήρθε και τώρα απαρτίζει, ας πούμε, ουσιαστικά ένα μεγάλο 40% του S&P είναι αυτές οι εταιρείες τεχνολογίας. Έτσι. Και αν τις βγάλεις από τη μέση δεν θα είχε ανάπτυξη το S&P, θα ήταν flat. Αυτό οι Ευρωπαίοι δεν το κάναν. Δηλαδή πρόσφατα είχα και μια συζήτηση με τον ιδρυτή της Mistral, που είναι η μόνη ευρωπαϊκή AI εταιρεία κάποιου μεγέθους, αλλά είναι μια εταιρεία 500 ανθρώπων ακόμα, σε σχέση με τεράστιες αμερικάνικες εταιρείες. Εσείς καταφέρατε να κάνετε πολλά με λιγότερα, αυτό που μου λες, το 1/12 από αυτό που θα είχε μια αντίστοιχη αμερικάνικη εταιρεία. Αυτό όμως είναι ένα μοντέλο. Πες ότι εσείς ήσασταν πάρα πολύ ικανοί και πάρα πολύ προσιλωμένοι. Μπορεί η Ευρώπη να ανακτήσει την ανταγωνιστικότητά της όταν υστερεί τόσο πολύ σε επίπεδο χρηματοδότησης? Δεν μου αρέσει ο όρος ανακτήσει την ανταγωνιστικότητά της, γιατί αυτό υποδηλώνει ένα τρένο που έχει ήδη φύγει. Και για μένα δεν πρέπει ποτέ κανείς να προσπαθεί να τροποποιήσει το παρελθόν. Πρέπει να εντοπίζει το πού σήμερα η Ευρώπη έχει ιδιαίτερες ικανότητες και να κοιτάζει να χτίσει ένα λίγο διαφορετικό μέλλον. Πού θεωρείς λοιπόν ότι μπορεί να έχει? Θεωρώ ότι υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι τομείς όπου ακόμα έχουμε μια τεχνολογική υπεροχή. Ας ξεκινήσουμε από εκεί, γιατί για μένα όλα αυτά τα πράγματα ξεκινάνε από την ουσία. Δεν ξεκινάνε από το δεύτερο ή το τρίτο κύμα που είναι η επένδυση, το νομικό πλαίσιο κτλ. Πρέπει να υπάρχει ουσιαστική καινοτομία. Ουσιαστική καινοτομία η Ευρώπη έχει στο quantum computing, έχει σε κάποιους τομείς της neurostimulation, έχει σε κάποιες περιβαλλοντολογικές επιστήμες με πολύ σημαντική ικανότητα επίσης να τα δοκιμάσει αυτά σε πολύ διαφορετικά πλαίσια. Δεν νομίζω ότι το να κυνηγάμε σήμερα το τρένο της AI, αυτό έχει ήδη φύγει και σαλπάρει για μένα εδώ και αρκετά χρόνια. Και αυτό που πρέπει να αναρωτηθούμε είναι πώς μπορούμε να κρατήσουμε τα καλά της εμπειρίας και της ιστορίας όπως είναι η Organox, αλλά να επισπεύσουμε κάποια άλλα στοιχεία τα οποία ίσως ήταν λιγότερο θετικά. Ξεχνάει ο μέσος επενδυτής ότι ναι, οι κοστολογήσεις και τα ποσά είναι πολύ μεγαλύτερα στην Αμερική, αλλά και το κόστος του να αναπτύξει ένα προϊόν στην Αμερική είναι τουλάχιστον υπερτριπλάσιο το αναπτύξει στην Ευρώπη. Δηλαδή αυτό το capital efficiency που έχουμε στην Ευρώπη δεν θέλω να το χάσουμε. Πιστεύω ότι κάνει εφικτή την καινοτομία βάσει των επενδύσεων που έχουμε να δώσουμε. Αυτό που θα ήθελα να είχα αλλάξει στην ιστορία της Organox αν είχα ένα μαγικό ραβδί, θα ήθελα να είχα περισσότερους growth investors που να είχαν πιστέψει μετά την πρώτη κλινική δοκιμή ότι αυτή η τεχνολογία θα άλλαζε τον κόσμο, γιατί υπολογίζω ότι χάσαμε περίπου 5,5 χρόνια κυνηγώντας επενδύσεις. Δηλαδή κάτι που θα είχε συμβεί στην Αμερική που θα είχαν πει ένας ή δύο VC, παιδιά πάρτε 150 εκατομμύρια tranched για να έχετε τη βεβαιότητα κεφαλαίου μέχρι να το φτάσετε εμπορικά, εμείς εδώ δεν το βρήκαμε ποτέ. Αυτή είναι μια πρώτη μεγάλη επέμβαση και ήμουνα πριν από 2 εβδομάδες στις Βρυξέλλες σε συνάντηση με την Κομισάριο Ανάπτυξης και με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανάπτυξης. Προσπαθεί η Ευρώπη να κάνει ακριβώς αυτό. Μπορεί να δημιουργήσει η Ευρώπη 2, 3, 4 growth funds των 100 δις συν, ώστε να μπορεί όταν μια ιδέα έχει δοκιμαστεί, έχει γίνει de-risked, να δώσει τα εφόδια για να φτάσει γρήγορα στην εμπορική υλοποίηση.
Αυτό μας λείπει και αυτό μπορούμε να το διορθώσουμε. Το δεύτερο είναι το σφάλμα ότι η ανάπτυξη εταιριών στην Ευρώπη οφείλεται καθαρά και μόνο στην επένδυση. Δεν είναι έτσι. Τα πράγματα σε επίπεδο boards, και δεν μιλάω μόνο από την άποψη των εταιριών που έχω ιδρύσει, αλλά και των listed εταιριών των οποίων είμαι στο boards, όπως η Convatec, για παράδειγμα στο FTSE 100 του Λονδίνου, είναι ότι πάντα η εμπορική πορεία μιας εταιρείας ακολουθεί το πού δημιουργείται η πλειοψηφία των εισοδημάτων. Λοιπόν, όσο έχουμε μια κατάσταση που η πραγματική εμπορική υλοποίηση μιας ιδέας γίνεται κυρίως στην Αμερική, πάντα οι εταιρείες θα καταλήγουν στην Αμερική. Πρέπει λοιπόν να λύσουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο πώς μπορούν οι εταιρείες να δημιουργούν μεγαλύτερο ποσοστό του εισοδήματό τους πολύ πιο γρήγορα στην Ευρώπη. Υπάρχουν κάποια πολύ απλά πράγματα που μπορούν να γίνουν και είναι στο χέρι των πολιτικών μας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης να υλοποιηθούν. Για να ανοίξεις μια εμπορική αγορά όταν έχεις ένα χειροπιαστό προϊόν, χρειάζεσαι ένα CE-mark. Όταν πήραμε το CE-mark στην Organox, κάναμε πάρτι την πρώτη μέρα, γιατί λέμε, ωραία, μας άνοιξε μια αγορά 500 εκατομμυρίων ανθρώπων. Τη δεύτερη μέρα ήρθε η συνειδητοποίηση ότι αυτό το CE-mark δεν σου επιτρέπει να πουλήσεις την επόμενη μέρα πουθενά. Η καθεμία από αυτές τις χώρες έχει δικά της νομοθετικά πλαίσια που πρέπει μετά να περάσεις το ένα μετά το άλλο για να μπορείς να βάλεις αυτό το προϊόν σε αυτή την αγορά. Αν θέλουμε λοιπόν να ανταγωνιστούμε ή τουλάχιστον να έχουμε εφάμιλες εμπειρίες με τη Βόρεια Αμερική, πρέπει να σιγουρευτούμε ότι η ενιαία ευρωπαϊκή αγορά είναι ενιαία ευρωπαϊκή αγορά. Ότι την ώρα που παίρνει κανείς μια έγκριση προϊόντος μπορεί αυτόματα και χωρίς περαιτέρω διαδικασίες να πουλήσει και στους 500 εκατομμύριους πιθανούς Ευρωπαίους πολίτες που είναι πιθανοί πελάτες. Αυτό και κάποια άλλα πράγματα είναι στο χέρι μας να τα αλλάξουμε, αλλά η άποψή μου είναι ότι πρέπει να εστιάσουμε σε αυτούς τους τομείς τεχνολογίας και καινοτομίας που έχουμε ακόμα σήμερα σαφές προβάδισμα. Και είναι 4, 5, 6, 7. Και να μην προσπαθούμε να χρηματοδοτήσουμε τα πάντα, να προσπαθήσουμε να εστιάσουμε σε αυτά και να δημιουργήσουμε όχι μία Organox, αλλά 3, 5, 7, 10 unicorns βασισμένα όχι μόνο σε αμερικανικά εισοδήματα, αλλά και σε ευρωπαϊκά εισοδήματα, και εκεί για μένα το τοπίο θα αλλάξει όλο μαζί. Είναι μια καλή στιγμή να εξηγήσει με αντιληπτούς όρους η Organox τι ακριβώς έκανε. Όταν ξεκινήσαμε να δουλεύουμε σε αυτή την ιδέα, η πραγματικότητα ήταν ότι η συντήρηση οργάνων από τον δότη στον παραλήπτη γινόταν καθαρά με ψυχρή συντήρηση. Δηλαδή το όργανο αφαιρόταν από το δότη, παγωνόταν στους 4 βαθμούς Κελσίου σε ένα κουτί και ταξίδευε σε αυτή την κατάσταση για όχι πάνω από 8 με 12 ώρες μέχρι τον παραλήπτη. Αυτό έχει 2 σημαντικά μειονεκτήματα. Το πρώτο είναι ότι το όργανο έχει περατή περίοδο συντήρησης, γιατί όσο και η ψήξη να λιγοστεύει το ρυθμό με τον οποίο χαλάει, δεν τον αναιρεί, δεν τον σταματεί. Και το δεύτερο και βασικότερο πρόβλημα είναι ότι το όργανο κατά τη διάρκεια της συντήρησης δεν είναι λειτουργικό. Είναι ένα ψυχρός ιστός, τον οποίο δεν έχει κανείς τρόπο να τον αξιολογήσει. Όταν αυτό τοποθετηθεί κανείς στο μυαλό του χειρουργού, ο χειρουργός θα φοβηθεί να πάρει ένα όργανο το οποίο μπορεί να μην λειτουργήσει και να το βάλει στο δότη και συνεπώς δεν θα επιλέξει να πάρει ένα ρίσκο με ένα όργανο που μπορεί να μην είναι βέλτιστο. Λίγο πολύ τόσο στο ύπαρ όσο και στο νεφρό σήμερα, τόσο στο σηκώτη όσο και στο νεφρό, για κάθε 100 όργανα που είναι διαθέσιμα γινόταν μεταμόσχευση του περίπου 60%. Δηλαδή χάναμε 40 όργανα στα 100 τα οποία θα μπορούσαν να είχαμε μεταμοσχευθεί και δεν είχαν μεταμοσχευθεί. Γιατί δεν ήταν καλά όργανα? Όχι, γιατί δεν είχε κανένα τρόπο ο χειρουργός να τεστάρει αυτό το όργανο. Αυτό που έκανε η Organox, και το περιγράφει πάρα πολύ ωραία ένα άρθρο του Wired Magazine το 2013, αναπτύξαμε ένα μηχάνημα και το Wired Magazine γράφει: αυτό το μηχάνημα είναι τόσο καλό που το σηκώτη σας δεν θα καταλάβει ποτέ ότι έχετε φύγει. Δηλαδή δημιουργεί ένα ανθρώπινο σώμα γύρω από το όργανο,
ώστε το όργανο να μην καταλάβει ποτέ ότι έχει βγει από το δότη. Και το πετύχαμε αυτό διαρρέοντας το όργανο με αίμα, κάνοντας τη συντήρηση στους 37 βαθμούς Κελσίου και όχι στους 4 και δημιουργώντας ουσιαστικά μία ικανότητα αυτό το όργανο να λειτουργεί καθ' όλη τη διάρκεια της μεταφοράς του από το δότη στον παραλήπτη. Που σημαίνει ότι για πρώτη φορά στην ιστορία είχαμε ένα όργανο που όσο μεταφερόταν, το ύπαρ παρήγε χολή, το νεφρό παρήγε ούρα. Μπορούσε δηλαδή με ποσοτικές μετρήσεις ο χειρουργός να πει αυτό το όργανο λειτουργεί, αυτό το όργανο δεν λειτουργεί. Βελτιώσαμε επίσης τη διάρκεια συντήρησης από τις 12 ώρες, αρχικά στις 24 και σήμερα πειραματικά στη μία εβδομάδα, που σημαίνει ότι πλέον δημιουργήσαμε μία δυνατότητα ένα όργανο να πάει από οπουδήποτε, οπουδήποτε, με τις ανθρώπινες μεταφορές όπως υπάρχουν σήμερα. Αυτή η ικανότητα τεσταρίσματος των οργάνων μας επέτρεψε να αποδείξουμε ότι πάνω από το 70% των οργάνων που πετιούνται σήμερα ουσιαστικά ήταν μεταμοσχεύσιμα. Και έτσι ξεκινήσαμε μία μελέτη η οποία δημοσιεύθηκε το 2018 ως cover story στο Nature στην Ευρώπη. Κάναμε την ίδια μελέτη στις Ηνωμένες Πολιτείες και αυτό που είναι ενδιαφέρον, Μάρκο, δεν είναι αυτό που γράψαν οι μελέτες, είναι το τι συνέβη αφού εγκρίθηκε η τεχνολογία και την πήρε το δεύτερο και μεγαλύτερο κέντρο μεταμοσχεύσεων στη ΣΥΠΑ, το Cleveland Clinic, και το έτρεξε για 3 χρόνια. Στο τέλος αυτής της τριετίας, το Cleveland Clinic ανεξάρτητα από την εταιρεία έγραψε ότι οι μεταμοσχεύσεις μας έχουν αυξηθεί κατά 30 με 35%, χωρίς καμία μεταβολή στον αριθμό δοτών που έχουμε αυξήσει μεταμοσχεύσεις. Αλλά ο μέσος χρόνος που περίμενε ένας ασθενής για να πάρει ένα σηκώτη πήγε από τις 85 μέρες στις 14. Η θνησιμότητα, δηλαδή το ποσοστό των ασθενών που πεθαίναν όσο περιμένανε για όργανο, πήγε από το 18% στο 6%. Και το βασικό το οποίο δεν περιμέναμε και ως εφευρέτες της τεχνολογίας είναι ότι ξαφνικά έγινε κάτι μαγικό, άρχισαν να κοιμούνται οι γιατροί. Δηλαδή οι μεταμοσχεύσεις που γινόντουσαν κατά μέσο όρο 3 η ώρα το πρωί, άρχισαν να συμβαίνουν το 100% αυτών των μεταμοσχεύσεων από τις 7 το πρωί μέχρι τις 7 το βράδυ. Και αυτό είχε μια φανταστική συνέπεια. Πρώτον, άρχισαν να επιστρέφουν νέοι επιστήμονες στον χώρο της χειρουργικής και των μεταμοσχεύσεων. Και ειδικά, και γι' αυτό είμαι πολύ περήφανος, γυναίκες που είχαν εγκαταλείψει το χειρουργικό χώρο λόγω περιβάλλοντος. Ξαφνικά 30, 40, 45% των εκπαιδευόμενων και πάλι ήταν γυναίκες. Υπήρχε δηλαδή τρομερό impact στους ασθενείς. Έτσι, το να περιμένεις για μόσχευμα ύπατος και να το λαμβάνεις εντός 2 εβδομάδων κατά μέσο όρο ήταν ανήκουστο πριν από 3 με 4 χρόνια. Είχαμε τρομερό impact αποδεικνύοντας ότι όλο αυτό είναι και φθηνότερο για τα εθνικά συστήματα υγείας, γιατί περισσότεροι άνθρωποι δεν χρειάζονται εντατική, παίρνουν περισσότερες μεταμοσχεύσεις και κατά συνέπεια όλο μαζί είναι πολύ cost efficient. Και είχαμε και τρομερό impact στους ίδιους τους γιατρούς και το προσωπικό που τρέχει στις μεταμοσχεύσεις. Αυτό λοιπόν για το οποίο εγώ είμαι εξαιρετικά περήφανος, όπως είναι και ο Πίτερ, είναι ότι υπάρχουν 8.500 άνθρωποι σήμερα που δεν θα ήταν ζωντανοί αν δεν είχαμε κάνει αυτή την πορεία. Και αυτός ο ρυθμός πέρσι ήταν 4 άνθρωποι την ημέρα, φέτος είναι 12 άνθρωποι την ημέρα. Για να καταλάβουμε τη διαφορά σε 1 χρόνο μόλις του uptake αυτής της τεχνολογίας διεθνώς. Και αυτό για το οποίο είμαστε περήφανοι είναι ότι, όπως λες εσύ, η τιμή συναλλαγής, αυτός ο αριθμός, το 1,5 δις, δεν ήταν ποτέ σκοπός, ήταν συνέπεια αυτού του impact. Και αν κάτι θέλω να πω στους νέους επιχειρηματίες και στους νέους ανθρώπους είναι μη βιάζεστε, το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Αυτή για μένα ήταν μια προσπάθεια 27 χρόνων και για τον Πίτερ. Και για να γυρίσουμε λίγο στο θέμα της επιχειρηματικότητας που έφερες νωρίτερα στο πανεπιστήμιο, ναι, είναι φανταστικό ότι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα θέλουν να χτίσουν επιχειρήσεις, αλλά δεν πρέπει να προσπαθούν να τις χτίσουν από το πρώτο έτος του πανεπιστημίου. Πρέπει να προσπαθούν να χτίσουν μια βαθιά τεχνογνωσία, να καταλάβουν πραγματικά ένα χώρο, να έχουν κάτι το πραγματικά μοναδικό. Και αυτό θέλει τουλάχιστον ένα πτυχίο, ενδεχομένως ένα μάστερ, πολύ συχνά και ένα διδακτορικό. Θέλει μια υπομονή να μαθητεύσει κανείς σε αυτή την πορεία για να καταλάβει ποιες είναι οι καλές ιδέες
ποιες είναι οι λιγότερες καλές ιδέες, ποια είναι τα ρίσκα. Υπάρχουν πολλά πράγματα που γυαλίζουν στον ήλιο, αλλά δεν είναι χρυσάφι. Και μέσα από αυτό το μηχανισμό, μέσα από μια βαθιά τεχνογνωσία, να βγάλει κάτι που πραγματικά έχει τη δυνατότητα να λύσει κοινωνικά προβλήματα. Σε αυτές τις ιδέες αξίζει κανείς να αφιερώσει τη ζωή του. Αυτό άκουγα πρόσφατα έναν πολύ καλό δημοσιογράφο, ο οποίος έλεγε δεν με ενδιαφέρουν τα βιογραφικά, με ενδιαφέρει ο ενδεχόμενος επιτάφιος του κάθε ανθρώπου. Και η αλήθεια είναι ότι αν σκεφτεί κανείς, πάρε εσένα. Δηλαδή δεν υπάρχει αμφιβολία ότι δεν θα έγραφε ποτέ κανείς 1,5 δις. Θα έγραφε 8.500 ζωές. Και μέχρι με το καλό που θα ζήσει ως βαθιά γεράματα, αυτό θα είναι πιθανώς εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι. Αυτό σίγουρα είναι ένα παράσημο πάρα πολύ σημαντικότερο από το πόσα χρήματα έχεις στο πορτοφόλι σου. Εγώ θυμάμαι πάντα, μου είχε κάνει εντύπωση αυτή η ταινία που είναι της εποχής μας, το Wall Street, που γυρνάει στον πλέον πλήρως διεφθαρμένο γιο του ο Ντάγκλας και του λέει ο μπαμπάς, όχι ο Ντάγκλας, λάθος, ο μπαμπάς Σιν. Ναι. Και του λέει You should never measure people by the size of their wallet. Σωστό. Γιατί αυτός έχει γίνει χρηματιστής και νομίζει ότι τα χρήματα είναι το πάνω. Οπότε αυτό, ξέρεις, για μένα ήταν και σημαντικός λόγος που θέλω να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, διότι βάζει ένα άλλο πρότυπο στο τραπέζι. Έτσι, βάζει ένα πρότυπο του ότι υπάρχει μία επιχειρηματικότητα που έχει τη λογική ότι μετουσιώνω την επιστήμη σε πραγματικό προϊόν το οποίο στη δική σου περίπτωση σώζει και ζωές. Κάποια άλλα μπορεί να μην σώσουν ζωές, μπορεί να κάνουν καλύτερες τις ζωές κάποιων ανθρώπων. Ξέρεις που έχει σημασία η επιχειρηματικότητα στην πορεία. Για μένα ο ορίζοντας πάντα ήταν πρέπει να πετύχουμε το impact που μπορεί να έχει αυτή η τεχνολογία. Η επιχειρηματικότητα στην πορεία έχει σημασία να το κάνει κανείς κατά τρόπο βιώσιμο. Δηλαδή δεν θέλω να είναι κανείς και τόσο ακαδημαϊκός που να πει θα δημιουργήσω ένα προϊόν που κοστίζει 1 εκατομμύριο ανά επέμβαση, μπορεί να σώσει πολλές ζωές. Χρειάζεται ένα πρακτικό μυαλό στο πώς μπορεί κανείς να ευθυγραμμίσει το ιδανικό της τεχνολογίας με το πρακτικό της αγοράς στην οποία θα πρέπει να λειτουργήσει. Αλλά ακράδαντα πιστεύω ότι όταν κάποιος δημιουργήσει κάτι το FES που λύνει ένα ουσιαστικό κοινωνικό πρόβλημα και καταφέρει να το κάνει βιώσιμο, η φανταστική αξία θα έρθει από μόνη της. Να σε ρωτήσω κάτι το οποίο πολλοί άνθρωποι στη θέση μου νομίζω θα θέλουν να σε ρωτήσουν, που είναι τι είναι ρεαλιστικό κανείς να αναμένει την επόμενη 15 ετία σαν άλματα στην ιατρική. Νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι που ξέρουμε έχουν χάσει κόσμο από την καρδιά του και το βάζω κατά σειρά, αν θες, θνησιμότητος καρδιά, καρκίνος, μετά έρχεται το Alzheimer και μετά πολλά άλλα. Αλλά τα top 3 είναι σχεδόν πάντα αυτά. Σωστό. Και το Alzheimer νομίζω είναι και προϊόν της μακροζωίας μας σε μεγάλο βαθμό. Τι μπορούμε ρεαλιστικά να περιμένουμε από τα άλματα της ιατρικής στα επόμενα 10 με 15 χρόνια? Τι είναι υπερβολή και τι είναι ρεαλιστικό να περιμένουμε? Για μένα υπάρχουν 2 ή 3 μεγάλα άλματα που περιμένω και τα βλέπω και μέσα από την έρευνα που γίνεται και στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και αλλού. Το πρώτο μεγάλο άλμα είναι η κατάκτηση του πώς λειτουργεί το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Δηλαδή για μένα αυτή η αχνή γραμμή μεταξύ τεχνολογίας και ανοσοποιητικού συστήματος είναι κάτι που κατακτάται μέρα με τη μέρα. Να εξηγήσω. Έχουμε πάρα πολλά αυτοάνοσα σήμερα που έχουν εμφανιστεί στο δυτικό κόσμο και μου μίλησες επίσης και για καρκίνο και δεν θα ήθελα να πω ναι, θα έχουμε... Δεν είναι ένα πράγμα, το καταλαβαίνω για τους γιατρούς. Ναι, αλλά όλα αυτά τα πράγματα, άμα ψάξει κανείς έναν κοινό παρανομαστή, είναι το ανοσοποιητικό σύστημα. Οι εμβολιασμοί με το COVID, ο καρκίνος, τα αυτοάνοσα, όλο λίγο πολύ περιστρέφονται γύρω από την περιορισμένη μας κατανόηση και ικανότητα να τροποποιήσουμε το ανθρώπινο νοσοποιητικό σύστημα. Γιατί? Ανοσοθεραπείες για τον καρκίνο ουσιαστικά τι κάνουν? Μαθαίνουν στο σώμα ότι αυτός ο καρκίνος που κρύβεται από το νοσοποιητικό σύστημα είναι ένα ξένο σώμα και μαθαίνουν στο ίδιο το νοσοποιητικό σύστημα να του επιτεθεί. Φανταστική θεραπεία αυτή τη στιγμή βοηθάει περίπου το 10 με το 20% των ασθενών. Μπορούμε να το πάμε στο 100% ή με εμβόλια κατά του καρκίνου
ή αποκαλύπτοντας την ευρύτερη υπογραφή του καρκίνου στο νοσοποιητικό μας σύστημα. Αν μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, θα έχουμε λύσει τον καρκίνο. Μπορούμε να καταλάβουμε γιατί στο δυτικό κόσμο σήμερα όλο και περισσότεροι άνθρωποι έχουν αναπτύξει αυτοάνοσα. Πώς μπορούμε λοιπόν όχι να ξυπνήσουμε το νοσοποιητικό του σύστημα, αλλά να βρούμε τρόπους να καταστέλνουμε το νοσοποιητικό σύστημα σε συγκεκριμένες παθήσεις. Αυτό για μένα απέχει περίπου μία 5ετία με 10ετία. Δηλαδή η ικανότητα του να κάνει κανείς immunological engineering για μένα είναι από τα μεγάλα άλματα του μέλλοντος. Αλλά όταν λες 5ετία-10ετία εννοείς επιστημονικά ή θα είναι θεραπείες διαθέσιμες σε έναν ασθενή? Πιστεύω ότι θα είναι περίπου 5 με 10 χρόνια για να δούμε το ξεκίνημα κλινικών δοκιμών. Θα θέλουμε περίπου άλλα 5 που θα λύσουν και θα αποδείξουν ουσιαστική επίλυση τέτοιων προβλημάτων. Οπότε εσύ πιστεύεις ότι μπορεί σε 15 χρόνια να αρχίσουμε να βλέπουμε θεραπείες πραγματικά μέσα στα νοσοκομεία? Ήδη τις βλέπουμε. Το μελάνομα, για παράδειγμα, που ήταν μία... Πες μας λίγο γι' αυτό, γιατί πολλοί κόσμος νομίζω υποτιμάει πόσο μεγάλο κομμάτι των καρκίνων πλέον μπορεί κανείς να επιβιώσει αυτόν τον καρκίνο. Ναι, έχουν αλλάξει. Υπάρχουν πάρα πολλοί καρκίνοι που έχουν ήδη ουσιαστικά κατακτηθεί ή αλλάξει συντριπτικά στην τελευταία δεκαετία. Όλοι οι υγροί καρκίνοι, δηλαδή όταν λέω υγροί καρκίνοι εννοώ λευχαιμίες κτλ., έχουν εξαιρετικά καλή απόκριση στο νοσοποιητικό σύστημα και σε αυτό το τύπο της θεραπείας που περιγράφω. Αλλά έχουμε κάνει σημαντικά άλματα, για παράδειγμα, και στο μελάνομα, όπου ξεκίνησαν οι νοσοθεραπείες. Το μελάνομα ήταν ουσιαστικά σε προχωρημένο στάδιο εδώ και 5-10 χρόνια μια τελειωμένη κατάσταση. Πλέον σήμερα έχουν τεράστιες πιθανότητες επιβίωσης οι ασθενείς που λαμβάνουν αυτή τη διάγνωση μέχρι και στάδιο 3, έστω και σε στάδιο 4. Έχουμε κάποιους καρκίνους που παραμένουν ακόμα εξαιρετικά δύσκολοι. Για παράδειγμα, ο παγκρεατικός καρκίνος. Αλλά σιγά σιγά πιστεύω ότι αυτή η ομπρέλα του κατανοώ το πώς αντιδράει το ανθρώπινο σύστημα σε μοριακό επίπεδο και βρίσκω τρόπο να το τροποποιώ ώστε να αναγνωρίζει πράγματα λιγότερο ή περισσότερο, θα δώσει λύσεις σε όλα αυτά. Και προσπάθησε να εξηγήσεις με απλό τρόπο γιατί άνθρωποι όπως ο Χασάμπης, ας πούμε, και η DeepMind, που ασχολήθηκαν με τις πρωτεΐνες, ας πούμε, αλλά θα έλεγα η συνύπαρξη πλέον μηχανικών με γιατρούς, με ποιο τρόπο επιταχύνει αυτή τη διαδικασία στο να λύσουμε αυτά τα προβλήματα, αν την επιταχύνει με διάφορους τρόπους? Το Ντέμι το ξέρω αρκετά καλά. Είχαμε πάρει το Silver Medal της Ακαδημίας πολύ κοντά ένας με τον άλλον και έχουμε κάνει αυτή τη συζήτηση. Πιστεύω ότι η σωστή αντιμετώπιση αυτών των προβλημάτων είναι bottom-up και top-down. Τι εννοώ με αυτό? Ότι πολύ συχνά οι τεχνολογίες υπάρχουν και δεν έχουν προβλήματα να λύσουν. Πολύ συχνά υπάρχουν προβλήματα που δεν έχουν τεχνολογικές λύσεις. Και τα δύο, όταν είναι ορφανά, αυτά είναι επικίνδυνα. Μπορεί κανείς να αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο ως τεχνοκράτης λύνοντας προβλήματα που δεν χρειάζονται ουσιαστική επίλυση, που δεν είναι τα σωστά προβλήματα. Και μπορεί ένας γιατρός να έχει εντοπίσει μια πολύ μεγάλη πιθανή λύση και να μην έχει τρόπο να την υλοποιήσει. Το γεγονός ότι αυτές οι δύο κοινότητες μιλάνε εστιάζει τις προσπάθειες στα κατάλληλα προβλήματα. Και πολύ συχνά το πιο δύσκολο είναι να βρει κανείς τις σωστές περιπτώσεις ώστε να αποδείξει ότι μια τεχνολογία έχει τη δυνατότητα να κάνει κάτι το φανταστικό. Πιστεύω ότι σιγά σιγά μετακινούμαστε προς εκεί. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε ότι όλες αυτές οι τεχνολογίες χρειάζονται τελικά ένα οριστικό τεστάρισμα στον άνθρωπο. Δηλαδή έχουν γραφεί πάρα πολλά για την έβρεση πρωτεϊνών με την Google DeepMind. Ακόμα δεν έχουμε δει το πρώτο εγκεκριμένο φάρμακο. Δεν πρέπει λοιπόν να ξεχάσουμε. Πιστεύω ότι θα επισπεύσει πάρα πολλά πράγματα, αλλά πρέπει να δούμε και αυτή την υλοποίηση. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο με γιατρούς, δεν μπορεί να γίνει μόνο με τεχνολόγους. Θεωρείς ότι διανύουμε την πιο παραγωγική περίοδο στην ιστορία στη δημιουργία θεραπείων για τις ασθένειες τις μεγάλες που μας απασχολούν? Αναμφισβήτητα ναι, και το πρωταρχικό μήνυμα είναι αισιόδοξο. Νομίζω ότι η εκθετική πρόοδος που έχει γίνει στη ιατρική τα τελευταία 20 με 30 χρόνια και που θα δούμε τα επόμενα 20 με 30 χρόνια δεν έχει ξανασυμβεί στην ιστορία της ανθρωπότητας.
αλλά δημιουργεί και από μόνη της νέες προκλήσεις. Πριν πάμε στις προκλήσεις, μπορείς να δώσεις μια εικόνα σε κάποιον που μας ακούει ποια πράγματα θεωρείς, τα σημεία στα οποία έχουν γίνει πραγματικά άλματα. Με όρους που να καταλαβαίνει κάποιος από συγγενείς τους ή φίλους που μπορεί να έχει χάσει ή να υποφέρουν. Με τη σημαντική μείωση του ποσοστού ανθρώπων που καπνίζουν, αυτή την επέμβαση και μόνο, έχουμε μειώσει συντριπτικά τους καρκίνες του πνεύμονα και έχουμε μειώσει συντριπτικά τις καρδιοπάθειες, οι οποίες με κάποιες επιπλέον φαρμακοθεραπείες και έλεγχο του βάρους που έχουν βγει πρόσφατα θα συνεχίσουν να μειώνονται μέχρι, πιστεύω, πλέον και την ουσιαστική εξάλληψή τους. Εδώ μιλάμε ήδη για δύο από τα μεγαλύτερα αίτια θνησιμότητας των προηγούμενων γενιών, τα οποία πλέον δεν τα κουβεντιάζουμε στον ίδιο βαθμό. Και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Ότι εδώ και 20-30 χρόνια η έννοια καρδιακή προσβολή ήταν κάτι το πάρα πολύ κοινό, που σήμερα έχει γίνει εξαιρετικά λιγότερο κοινό. Όπως ανέφερα και πρωτήτερα, έχουν υπάρξει πάρα πολλοί καρκίνοι που κάποτε ήταν θανατική ποινή και σήμερα πια δεν είναι. Να θυμίσω σε όλους ότι τη δεκαετία του 80 και του 90 ο ιός του AIDS ήταν επίσης μια θανατική ποινή που σήμερα πλέον δεν είναι. Έχουμε δηλαδή δει σε λιγότερο από μια πεντηκονταετία πράγματα που ορίζανε το τέλος της ζωής του ανθρώπου να είναι πλέον ρουτίνα, και από αυτό πρέπει να παίρνουμε ένα πολύ ελπιδοφόρο μήνυμα. Και να σε ρωτήσω, επειδή όλοι μιλάνε τώρα για τεχνητή νοημοσύνη και με ποιον τρόπο μπορεί να έχει επίδραση στην υγεία μας, στις εξελίξεις στον τομέα των επιστημών υγείας. Εντάξει, ο κόσμος ξέρει το AlphaFold ίσως της DeepMind, στο κομμάτι των πρωτεϊνών, της καλύτερης κατανόησης των διπλώσεων. Μπορεί να ξέρει φυσικά το εμβόλιο του COVID, έτσι, την ταχύτητα με την οποία βγήκε, κάποια φάρμακα που έρχονται για τον καρκίνο με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Δώσε μας μια πιο επιστημονική, αν θες, άποψη για την επίδραση της τεχνητής νοημοσύνης πάνω στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή τι είναι φασαρία και hype και τι είναι ουσία. Δεν μπορώ να δώσω μια επιστημονική άποψη, μπορώ να δώσω μια προσωπική επιστημονική άποψη. Ότι πιστεύω μια πολύ καλή παρομοίωση που μου έγινε πριν από λίγες εβδομάδες είναι ότι πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο τη τεχνητή νοημοσύνη όπως σκεφτόμασταν το κομπιουτεράκι πριν από 40 ή 50 χρόνια. Δεν είναι κάτι που από μόνο του θα λύσει όλα τα προβλήματα, είναι όμως κάτι που σωστά χρησιμοποιημένο σαν εργαλείο θα μειώσει πάρα πολύ το χρόνο και την προσπάθεια που χρειάζονται για κάποια πράγματα. Θέλω να είμαστε λίγο προσεκτικοί με την έννοια ότι κάποιες από αυτές τις μεγάλες επαναστάσεις έχουμε δει κάποια ξεκινήματα, αλλά δεν τις έχουμε ακόμα δει υλοποιημένες. Δηλαδή δεν έχουμε ακόμα δει το πρώτο φάρμακο που έχει αποκλειστικά σχεδιαστεί από τεχνητή νοημοσύνη να φτάσει σε ασθενή. Πρέπει να περάσουμε αυτά τα στάδια για να μπορούμε πραγματικά να αξιολογήσουμε του πόσο θα συντομεύσει και πόσο θα βοηθήσει. Σίγουρα όμως βλέπω ότι σε εργαστηριακές μελέτες και σε εργαστηριακό επίπεδο, όταν έχει κανείς 1.000.000 παραμέτρους να τεστάρει, και αυτό θα ήταν ένα πειραματικό πρόγραμμα που θα έπαιρνε 10 χρόνια, σήμερα μπορεί με τη βοήθεια της νοημοσύνης να το κάνει σε λίγους μήνες ή σε λίγες εβδομάδες. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, αρκεί δύο πράγματα να ισχύσουν. Το πρώτο είναι ότι δεν ζητάμε από την τεχνική νοημοσύνη να βρει πράγματα που δεν υπάρχουν στα δεδομένα. Αυτό είναι ένα πολύ συχνό λάθος. Δεν μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να ανακαλύψει διαστάσεις και συνειρμούς που δεν υπάρχουν κάπου στο dataset που αναλύει. Και το δεύτερο είναι ότι πάντα οτιδήποτε βγαίνει με σκοπό τον άνθρωπο πρέπει να έχει και ένα στάδιο υλοποίησης και δοκιμής που να είναι πιο ανθρώπινο, όχι αποκλειστικά in silico. Αυτά τα δύο όταν τα υλοποιήσουμε θα μπορέσουμε νομίζω να ξεχωρίσουμε, όπως λες, το hype από την ουσία. Είμαι όμως βέβαιος ότι για την ανακάλυψη νέων υποψήφιων φαρμάκων, για την ανακάλυψη νέων θεραπείων, για την ανακάλυψη νέων αντιβιωτικών, που είναι ένα θέμα που έχει πλέον δημιουργηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια για την καταπολέμηση λοιμόξεων, η τεχνητή νοημοσύνη θα επισπεύσει προγράμματα δεκαετιών σε λίγους μήνες. Πάμε στο τελευταίο κεφάλαιο της συζήτησής μας που αφορά την Ελλάδα πλέον. Ξέρω ότι ζεις στην Αγγλία, αλλά αγαπάς πολύ την Ελλάδα, έρχεσαι συχνά και σε απασχολεί, ξέρω, το ζήτημα. Υπάρχουν κάποιοι μύθοι γύρω από την Ελλάδα για το απαράμιλο ταλέντο που διαθέτουμε. Η αλήθεια είναι
υπάρχει κάποια αλήθεια βέβαια σε αυτό. Δηλαδή είδα πρόσφατα μια μελέτη της Dion, η οποία είπε ότι έχουμε 3.500 καθηγητές στα top 100 πανεπιστήμια του κόσμου που μας κατατάσσει πολύ ψηλά στην παρουσία πολύ μορφωμένων και ικανών ερευνητών και καθηγητών στα πολύ καλά πανεπιστήμια του κόσμου. Αλλά πάντα το παράπονο των Ελλήνων, και είναι λογικό, είναι ότι ενώ ο Έλληνας γονιός κάνει πολύ μεγάλες θυσίες για τις σπουδές των παιδιών του, κάποιοι λένε ότι είμαστε και υπερμορφωμένοι, παρά είμαστε μορφωμένοι. Έχουμε πάρα πολλά διδακτορικά, πάρα πολλά masters σε σχέση με άλλες χώρες, τα οποία δεν έχουμε δει ποτέ πραγματική οικονομική αξία από αυτό. Θα έλεγα ότι περισσότερο έχουν δει άλλες χώρες, όπως έχει δει η Αγγλία από σένα, ας πούμε, ή όπως η Αμερική από πάρα πολλούς Έλληνες, και λιγότερο η ίδια η Ελλάδα. Θα ήθελα τη σκέψη σου γύρω από αυτό. Δηλαδή, για ποιο λόγο η Ελλάδα έχει δυσκολευτεί τόσο πολύ να εξαργυρώσει με κάποιο τρόπο αυτή την αξία? Αναμφισβήτητα, η ικανότητα Ελλήνων ερευνητών και ελληνικών μυαλών είναι πάρα πολύ ψηλή. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι μύθος, αλλά νομίζω ότι απάντησες λίγο πολύ στο ίδιο στο ερώτημα, ότι η δημιουργία πραγματικής αξίας από αυτό είναι ο συνδυασμός δύο πραγμάτων, του ατόμου και του οικοσυστήματος. Έχουμε τα άτομα, δεν έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα σε όλους τους τομείς που το χρειάζονται να δημιουργήσουμε στην Ελλάδα το οικοσύστημα. Δεν είναι τυχαίο ότι οι Έλληνες διαπρέπουν σε άλλα οργανωμένα οικοσυστήματα που έχουν αυτό το πρόσφορο έδαφος, ώστε να βρει η ευρηματικότητά τους κάποιο τελείωμα, να φτάσει κάπου. Θεωρώ ότι αυτό που σου είπα πριν για την Ευρώπη εφαρμόζεται και στην Ελλάδα. Υπάρχουν κάποιοι μοναδικοί τομείς ανάπτυξης στην Ελλάδα. Μια πολύ ωραία συνεδρίαση που είχες δημιουργήσει και εσύ και το SEV για τη φαρμακευτική, για τη φαρμακοβιομηχανία στην Ελλάδα. Έχουμε τη δυνατότητα σε κάποιους τεχνολογικούς τομείς, software, fintech, φαρμακοβιομηχανία, κάποιες απόψεις βιοηλικών, να έχουμε πολύ μεγάλο impact στην Ελλάδα. Αυτό που πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί για να δημιουργήσουμε είναι το κατάλληλο οικοσύστημα σε 2, 3, 4 εστιασμένες περιοχές. Όχι τα πάντα, γιατί δεν έχουμε το μέγεθος και την κλίμακα να κάνουμε τα πάντα. Πώς ορίζεις το οικοσύστημα με πιο ξεκάθαρο τρόπο? Το οικοσύστημα καταρχήν ξεκινάει από το πρέπει να έχει υπάρξει μία καλή ιστορία. Για να πιστέψει κανείς στην έννοια οικοσύστημα, πρέπει να υπάρξει κάποιος που να έχει χαράξει αυτά τα βήματα και να μπορεί συνεπώς να τα επαναλάβει για κάποιους άλλους. Και αυτό ισχύει, αυτή η έννοια του precedent για μένα ισχύει παντού στην καινοτομία. Λίγο πολύ οι άνθρωποι ακολουθούν κάποιο σχέδιο, κάποιο μονοπάτι που έχει χαραχτεί και έχει λειτουργήσει. Το δεύτερο είναι να υπάρχουν οι κρίσιμες υποδομές για αυτά που πρέπει να γίνουν σε αυτή την πορεία και να είναι σχετικά εύκολες, turnkey όπως λένε οι Αμερικανοί, για να μπορεί να έρθει κάποιος να ακολουθήσει στα χνάρια αυτού του πρώτου και αυτού του δεύτερου παραδείγματος. Δεν πρέπει δηλαδή κάθε βήμα να είναι ένα καινούριο συμβόλαιο, ένα καινούριο νομοθετικό πλαίσιο, Πρέπει να υπάρχει κάτι που να το διευκολύνει. Το τρίτο είναι να υπάρχει το critical mass, να υπάρχει δηλαδή το ανθρώπινο δυναμικό που χρειάζεται για να υποστηρίξει αυτή την πορεία σε καθέναν από αυτούς τους υποτομείς. Πρέπει να μπορεί κανείς να μπορεί να βρει 2 ή 3 καλούς CEO, 2 ή 3 καλούς CFO, 2 ή 3 καλούς CTOs, κάποιοι που να κατανοούν τους κανονισμούς και το τι πρέπει να κάνει κανείς από άποψη quality και από άποψη production για να φέρει μια τέτοια ιδέα στην πραγματικότητα. Για μένα αυτά τα 3 στοιχεία είναι και τόσο κάποια μεγάλες επενδυτικές προσπάθειες που έχουν γίνει όπως η Big Pie έχουν προσπαθήσει και συνεχίζουν να προσπαθούν να το δημιουργήσουν αυτό. Θα ήθελα να δω και άλλους να κάνουν αυτό, ακριβώς αυτό το πράγμα, τη δημιουργία οικοσυστήματος, αλλά για μένα έχει σημασία να υπάρχει ενότητα γύρω από το ποιες είναι οι περιοχές που αξίζει κανείς να επενδύει για την Ελλάδα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να γίνουν πολύ καλές επενδύσεις από την Ελλάδα στις λοιπές περιοχές, αλλά αυτές τις οποίες θέλουν να δημιουργήσουμε οικοσυστήματα πρέπει να τις σκεφτούμε στρατηγικά και να τις υποστηρίξουμε πλήρως και επενδυτικά και πολιτικά και νομοθετικά. Ναι, νομίζω ότι υπάρχει μια παρεξήγηση στην Ελλάδα
γύρω από το τι σημαίνει οικοσύστημα. Οι Έλληνες νομίζω το αντιλαμβάνονται λίγο ως παρέα, η οποία λειτουργεί με ένα πολύ συμπεριληπτικό και δημοκρατικό τρόπο, ενώ στην πραγματικότητα οι εφευρέσεις και οι μεγάλες εταιρείες είναι ένα παιχνίδι εξαιρέσεων. Δηλαδή είναι κάποιοι ελάχιστοι άνθρωποι που στατιστικά θα κάνουν ένα άλμα που δεν έχει κάνει κανένας άλλος. Οπότε ένα σωστό οικοσύστημα τελικά έχει, όπως λες, κανόνες, έχει μια βασική υποδομή, έχει μια ικανότητα για τον επόμενο να είναι πιο εύκολο από ό,τι ήταν για τον προηγούμενο, αλλά οι πρωταγωνιστές και αυτοί που εμπλέκονται συνήθως είναι άνθρωποι εξαιρετικοί. Έτσι. Και σε άλλες χώρες όπως το MIT, την Oxford, το Cambridge, αυτοί οι εξαιρετικοί άνθρωποι περνάνε από μια διαδικασία επιλογής και βρίσκονται εκεί που βρίσκονται για πολύ καλούς λόγους. Το αντίστοιχο στην Ελλάδα δεν το έχουμε σε τόσο μεγάλο βαθμό. Ναι. Και η ερώτηση μου σε σένα είναι, ένα πολυτεχνείο, πες, μπορεί να μεταξελιχθεί σε ένα τέτοιο χώρο? Μπορεί. Κάτι που λέω πάντα για την Ελλάδα και για τα πανεπιστήμια τους, στο Πολυτεχνείο παραλίγο να φοιτήσω, έτσι. Δηλαδή ήταν μια πολύ καλή επιλογή και παραμένει μια πολύ καλή επιλογή. Πιστεύω ότι σε αυτά τα πανεπιστήμια το top 1, 2, 3% είναι πραγματικά εξαιρετικό. Είχα αρκετούς Έλληνες φοιτητές, έχω δώσει 50 διδακτορικά περίπου μέχρι σήμερα. Είχα 50 διδακτορικά σε Έλληνες. Όχι, 50 διδακτορικά συνολικά. Συνολικά. 5 με 10 από αυτά τα παιδιά σε επίπεδο διδακτορικού και άλλα 3 με 4 σε μεταδιδακτορικό έχουν έρθει από Μετσόβιο, από Αριστοτέλειο, από Πάτρα. Έχω άμεση εμπειρία του τι είναι ικανό να παράγει αυτό το σύστημα, και αυτό που είναι ικανό να παράγει για τα παιδιά που τελειώνουν με 8 και άνω το πτυχίο τους είναι πραγματικά φανταστικό. Δεν μας λείπει το δυναμικό. Νομίζω ότι αυτό που μας λείπει είναι ένα πιο οργωμένο σύστημα του τι θα επιτρέψει σε αυτό το παιδί, αφού κάνει ενδεχομένως και ένα διδακτορικό, ένα μεταδιδακτορικό στο εξωτερικό για να δει και 4-5 πράγματα, να επιλέξει να επιστρέψει εδώ για να χτίσει την ιδέα του και να το κάνει επιτυχώς. Και αυτό που λείπει νομίζω είναι, όπως λέω, ένα οικοσύστημα βασικό του πώς ξεκινάει κανείς εταιρεία. Πώς βρίσκει seed capital κατά τρόπο αξιοκρατικό, πραγματικά αξιοκρατικό, ώστε να μπορεί κανείς να πει ναι, αυτή η ιδέα έχει περάσει διαγωνισμούς και πραγματικά έχει διακριθεί, έχει κάτι το διαφορετικό. Υπάρχει ένας χώρος που να μπορεί να δημιουργηθεί, ένα στην Αθήνα, ένα στη Βόρεια Ελλάδα, ένα στην Πελοπόννησο, που να μπορούν να υπάρχουν αυτές οι 4, 5, 10 εταιρείες στον ίδιο γεωγραφικό χώρο, ώστε να μπορούν να μοιράζονται ιδέες γύρω από προσωπικό, θέματα εφορίας, θέματα εξαγωγής ταλέντου, θέματα εισαγωγής ταλέντου. Αυτά νομίζω θα μπορούσαμε να τα κάνουμε λίγο καλύτερα. Και έχουμε τη δυνατότητα σε κάποιους επιλεγμένους τομείς, νομίζω, επειδή βρισκόμαστε σε μια γωνιά της Ευρώπης που ακόμα οι μισθοδοσίες είναι σχετικά χαμηλές. Αυτό το capital efficiency που έλεγα για την Ευρώπη ισχύει στο τετράγωνο για την Ελλάδα. Αν επιλέξουμε σωστά τους τομείς και αν δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας για αυτά τα πολύ ταλαντούχα πτυχιούχα παιδιά που βγαίνουν από τα ελληνικά πανεπιστήμια και έχουν κάνει και κάποια μετακπαίδευση στο εξωτερικό, νομίζω μπορούμε να πετύχουμε πολύ μεγάλα πράγματα. Η τελευταία μου ερώτηση είναι, έχοντας τώρα 3 παιδιά. Ο ένας είναι έτοιμος να πάει και στο πανεπιστήμιο. Έχει πάει. Έχει ήδη πάει, μάλιστα. Λοιπόν, και σπουδάζει αρχιτέκτονος, αν δεν κάνω λάθος. Μάλιστα. Η δική τους ματιά πώς έχει επηρεάσει για το τι σκοπεύεις και εσύ να κάνεις τα επόμενα χρόνια? Δηλαδή, τι επίδραση έχουν απάνω στα παιδιά, στο προσωπικό σου πλάνο και στα προσωπικά σου όνειρα για τα επόμενα 10 χρόνια? Επιστημονικά πράγματα που έχω διασταυρώσει, μου έχουν επισημάνει ιατρικά από την παιδική τους ηλικία, έχουν επηρεάσει άμεσα επιλογές ερευνητικές που έχω κάνει. Θα ξεκινήσω από εκεί. Δηλαδή, όταν είχαν περάσει κάποιο θέμα υγείας και συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν ιδανικό αυτό που ζήσανε ως ασθενείς εκείνη την περίοδο, έχω αναλάβει προγράμματα για να προσπαθήσω πριν φύγω εγώ να έχουν βρει κάτι πολύ διαφορετικό αυτοί και οι επόμενες γενιές. Αλλά αυτό κυρίως
έχοντας 3 γιους που πραγματικά με τραβάει είναι να βλέπω πόση τάση έχουν για δημιουργικότητα και σε ποια πράγματα δίνουν σημασία για το μέλλον τους. Και βλέπω τουλάχιστον σε αυτά τα παιδιά μία δημιουργική τάση για το κοινό, για το ευρύτερο καλό. Και αυτό με κάνει να θέλω να δημιουργώ οικοσυστήματα που έχουν την ικανότητα πραγματικά να λύνουν σημαντικά προβλήματα για την ανθρωπότητα. Ο μεγαλύτερος, όπως είπες, είναι αρχιτέκτονας, θέλει να δημιουργεί χώρους που να εμπνέουν, που να βοηθούν την ανθρώπινη συνεργασία, να βοηθούν αυτή τη διασταύρωση διαφορετικών προβληματισμών. Ο δεύτερος νομίζω πηγαίνει κάπου προς ιατρική, με ένα πάθος για το νοσοποιητικό σύστημα, για το νευρολογικό σύστημα, αυτές τις μεγάλες ιατρικές ανακαλύψεις που σου περιέγραφα νωρίτερα. Ο μικρότερος είναι πιο μαθηματικό μυαλό και φανταστικός μάγειρας συγχρόνως. Είναι ένας πολύ ασυνήθιστος δημιουργικός συνδυασμός. Βλέπω όμως ότι και τα τρία αυτά είναι δημιουργικά πράγματα που βασίζονται στο φτιάχνω κάτι για να βοηθήσω, για να χτίσω κάτι για την ανθρωπότητα. Και αυτό νομίζω πρέπει να είναι το κατευθύντριο φως για ό,τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Αυτό πάντως και εγώ το έχω παρατηρήσει, ότι στη γενιά πριν από εμάς οι πιο φιλόδοξοι, εκτός από τους επιστήμονες, θέλαν να δουλέψουν ή στην Procter & Gamble ή στην Nestlé. Στη δική μου γενιά θέλαν όλοι να δουλέψουν στην Goldman Sachs και στη Merrill Lynch. Μετά τη δική μου γενιά όλοι θέλαν να δουλέψουν στη Yahoo και μετά στη Google κτλ. Βλέπω τώρα μια νέα γενιά παιδιών και εκεί νομίζω ότι η σύμπτυξη ή η συνονόηση μεταξύ μηχανικών και ιατρικών επιστημών έχει παίξει ρόλο. Βλέπεις όλο και πιο ταλαντούχα παιδιά, τα πιο ταλαντούχα παιδιά βάζουν πολύ ψηλά το τι επίδραση θα έχει η δουλειά τους πάνω στο καλό και στο μέλλον του κόσμου. Και όχι με έναν ρομαντικό, αν θέλεις, αφηρημένο τρόπο, αλλά με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Ότι προτιμώ να δουλέψω σε μία, ας πούμε, Organox από ότι στην Google, ας πούμε. Παράδειγμα, ή σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία. Γιατί το ένας πουλάει διαφημίσεις ή social media, το οποίο θεωρώ ότι μπορεί να κάνει και κακό, και ο άλλος λύνει ένα πραγματικό πρόβλημα. Αυτό το βρίσκω πάρα πολύ αισιόδοξο, ότι μερικά από τα πιο ικανά παιδιά, τα πιο ταλαντούχα παιδιά της γενιάς αυτής έλκονται από αυτό το όνειρο, ας πούμε. Ενώ η δική μας γενιά δεν θα το έλεγα. Όχι. Και υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα αντίφαση εκεί, Μάκο, ότι παρότι η προηγούμενη γενιά θα έλεγε για την γενιά ότι έχει πάρα πολλά και παίρνει πάρα πολλά πράγματα ως δεδομένα, το σπίτι, το κινητό, το αυτοκίνητο, τη μεταφορά. Εμένα η εμπειρία μου από αυτή τη γενιά είναι ότι είναι πολύ λιγότερο ελιστική. Και αυτό το βρίσκω πολύ σημαντικό. Δηλαδή, επειδή έχουν μεγαλώσει με κάποια πράγματα που ενδεχομένως η προηγούμενη γενιά δεν τον ονειρευόταν, η εμπειρία μου είναι ότι δίνουν πολύ μικρότερη σημασία στο πολύ καλό δώρο, στο πολύ καλό μισθό, και βλέπουν λίγο πιο μακριά στον ορίζοντα, στο πώς θέλουν να είναι, στο πώς θέλουν να ζουν, στο πώς θέλουν να ξυπνάνε το πρωί. Αυτό για μένα είναι κοινωνική επιτυχία, αν μπορούμε να το συνεχίσουμε σε ευρύτερη κλίμακα. Φυσικά, σιγουρευόμενοι ότι έχει αυτή η γενιά τα απαραίτητα εφόδια για να ανταποκριθεί στις ανάγκες της. Θα κλείσω με μια διαφοροποιημένη ερώτηση από αυτή που έκανα στους προηγούμενους. Πάντα ρώταγα σε όλους ποιο είναι το ευτυχισμένο σου μέρος. Σε σένα θα κάνω την πρώτη δοκιμή στο πώς θα ήθελες να σε θυμούνται. Έχεις πολλά χρόνια ακόμα μπροστά σου, αλλά ποτέ δεν είναι αργά κανείς να το σκεφτεί αυτό και να μου πεις πώς το σκέφτεσαι αυτή τη στιγμή, πώς θα ήθελες να σε θυμούνται. Επιστημονικά θα ήθελα να με θυμούνται ως ένας άνθρωπος που δεν ήταν γιατρός και είχε κάποιο ουσιαστικό αντίκτυπο σε έναν ιδανικά πολλαπλούς τομείς της ανθρώπινης υγείας. Σε προσωπικό επίπεδο θα ήθελα οι φίλοι μου και οι συνεργάτες μου να με θυμούνται ως μια θετική δύναμη στα περισσότερα πλαίσια, καλή παρέα και κάποιον τον οποίο δεν ήπιανε ποτέ ένα κακό ποτήρι κρασί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Κωνσταντίνε, για την ωραία κουβέντα μας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ, Μάκο, για την καταπληκτική αυτή ευκαιρία και την προσπάθειά σου.